Καλησπέρα σε όλους. Να χαιρετήσω τον πρόεδρο εφετών και προϊστάμενο του Εφετείου Πατρών. Ευχαριστούμε για την παρουσία σας, τον κύριο Νικολάου, τον προϊστάμενο της Αγγελίας Εφετών, την προϊστάμενη της Αγγελίας Πρωτοδικών, της Αγγελέα Εφετών, τον πρώην προϊστάμενο του Εφετείου Πατρών, αξιότιμοι εφέτες, εισαγγελείς, δικαστικοί λειτουργοί, αγαπητοί συνάδελφοι, άλλη μια φορά βρισκόμαστε σε αυτή την αίθουσα για ποιο θέμα? Για την αλλαγή του ποινικού κώδικα και του κώδικα ποινικής οικονομίας. Όλοι ξέρουμε ότι αυτά τα νομοθετήματα, τουλάχιστον οι ποινικές οικονομίες, έπρεπε να είναι στέρεα νομοθετήματα, διαχρονικά νομοθετήματα, να μην μεταβάλλονται τόσο συχνά, να υπάρχει μια ασφάλεια δικαίου που αυτή τη στιγμή λείπει η ασφάλεια δικαίου από όλα αυτά τα νομοθετήματα τα οποία υπάρχουν. Διαβάζω στο σχέδιο νόμου παρεμβάσεις στον ποινικό κώδικα και του κώδικα ποινικής οικονομίας για την επιτάχυνση και την ποιοτική αναβάθμιση της ποινικής δίκης. Μα όλα τα νομοθετήματα έτσι τιτλοφορούνται. Ένα νομοθέτημα δεν πέτυχε το στόχο του. Δεν κατάφερε να επιταχύνει τη δικαιοσύνη. Γιατί άραγε? Όλο το βάρος και την ευθύνη τη ρίχνουν πάρα πολύ στους δικηγόρους. Ότι οι δικηγόροι φταίνε και τώρα αν ακούσετε αν εμείς φέρουμε αντιδράσεις, θα ακούμε στις τηλεοράσεις ότι οι δικηγόροι δεν θέλουν αναβολές, θέλουν να μην γίνουν τα δικαστήρια, δεν θέλουν την επιτάχυνση της δικαιοσύνης. Αλλά αναρωτιέμαι, λέω τόσα χρόνια, δεν έχουν πετύχει το στόχο, αφού ψηφίζονται και εφαρμόζονται. Αυτό δεν είναι ο στόχος τους όταν πλέον νομοθετούν. Μήπως όμως νομοθετούν άνθρωποι που δεν πρέπει να νομοθετούν? Μήπως δεν έχουν καμία σχέση με τη δικαστηριακή πρακτική? Μήπως δεν ακούν τις απόψεις των δικηγόρων, οι οποίοι έχουν άμεση σχέση με τη δικαστηριακή πρακτική και των δικαστών και των εισαγγελέων? Δεν ξέρω, εγώ μιλώντας με τον συνάδελφο τον κύριο Δρούζα, μου ανέφερε ένα άρθρο το οποίο το είχε δώσει ο Αΐμνηστος στο Ευάγγελος Ματσούκης, τον συνάδελφό μας, πιθανόν να το ξέρετε κύριε Τσιρίση, κύριε Γιαννίδη. Λοιπόν, και αυτό το άρθρο περιέχεται στα ανάλεκτα, στο τεύχος νέων δίκαιων του έτους 1956. Και λέει το εξής: όλοι σχεδόν οι υπουργοί, οι διερχόμενοι δια του Υπουργείου της Δικαιοσύνης, φιλοδοξούν να καταλείπουν της διαβάσεώς των κάποιο έργο. Ποιον το έργο με το οποίο θα συνδέσουν το όνομά τους και ποια η αξία τούτου, ουδεμία ή πάντως πολύ ολίγη και όλος δευτερεύουσαν έχει σημασία. Το προέβον δια των Υπουργών είναι ότι κάτι πρέπει να επιχειρήσει και ούτω βλέπουμε εκάστοτε το πλέον περίεργο και απίθανο, τα πλέον περίεργα και απίθανα υπουργικά κατασκευάσματα, είτε μορφή νόμου κλπ. Και σκεφτόμουν μόλις στο 19 ο τότε Υπουργός Δικαιοσύνης άλλαξε τους κώδικες. Ο επόμενος Υπουργός Δικαιοσύνης άλλαξε πάλι τους κώδικες. Ο τωρινός Υπουργός Δικαιοσύνης αλλάζει τους κώδικες πάλι. Γι' αυτό κάλεσα τον κύριο Γιαννίδη και ευχαριστώ για την παρουσία του, ομότιμο καθηγητή της Νομικής Σχολής του Πανεπιστημίου Αθηνών και πρόεδρο της Ελληνικής Εταιρείας Ποινικού Δικαίου, και τον κύριο Πολυχρόνη Τσιρίδη, δικηγόρο Πειραιώς και επισκέπτη καθηγητή του Ευρωπαϊκού Πανεπιστημίου της Κύπρου, τους οποίους ευχαριστούμε για την άμεση αποδοχή της προτάσεώς μας, και ευχαριστούμε βέβαια και τον Γεώργιο Πισμπίκια, της Αγγελέα Επιτιμή του Αρείου Πάγου. Καλή επιτυχία στην εκδήλωση και αναμένουμε τα αποτελέσματά της. Ακούγουμε. Σας καλωσορίζω και εγώ στην απόψινή ημερίδα του Δικηγορικού Συλλόγου Πατρών. Πριν από όλα θέλω να πω ότι έχουμε δύο εκλεκτούς και ανθρώπους και διακεκριμένους επιστήμονες, οι οποίοι θα μας μιλήσουν για την προβληματική του νομοσχεδίου του Υπουργείου Δικαιοσύνης.
επειδή είμαστε και ευέλικτο σχήμα, όπως βλέπετε, θα μείνει και χρόνος για συζήτηση που νομίζω ότι θα πρέπει να λάβει χώρα για να ακούσουμε και την άποψη του ακροατηρίου. Λοιπόν, σπέβδω με ένα προλογικό κείμενο πριν δώσω το λόγο στους εκλεκτούς καλεσμένους μας. Λοιπόν, η σημερινή μας εκδήλωση έχει ως κεντρικό της άξονα την, θα έλεγα, καυτή προβληματική του νομοσχεδίου του Υπουργείου Δικαιοσύνης, το οποίο με τις τροποποιήσεις που επιχειρεί να επιφέρει τόσο στο ουσιαστικό ποινικό δίκαιο όσο και στο ποινικό δικονομικό, έχει προκαλέσει ήδη τις αντιδράσεις και την συναφή αυστηρή κριτική του στον επιστημονικό χώρο, με αιχμή του δώρατος αυτή στην κατάδειξη της έλλειψης συμβατότητας των διατάξεών του με τις θεμελιώδεις αρχές και αξίες του νομικού μας πολιτισμού, οι οποίες, θα υπενθυμίσω, είναι συνταγματικής περιοχής, αλλά και καθιερωμένες από την ΕΣΔΑ και το ΔΕ Σύμφωνο για τα ατομικά και πολιτικά δικαιώματα, φωτίζοντας δε και άλλες σημαντικές ατέλειές του, όπου φυσικά υπάρχουν. Είναι όμως αλήθεια ότι ζούμε σε μια γρυφώδη και δύσκολη εποχή. Μια εποχή που στο διεθνές περιβάλλον βλέπουμε να διεξάγονται πόλεμοι, να εκδηλώνονται έντονα φαινόμενα θρησκευτικού και εθνικιστικού φανατισμού, να αναπτύσσεται το οργανωμένο έγκλημα και η τρομοκρατία, που ανάγκασαν τα κράτη, μεταξύ των οποίων και το δικό μας, να θεσπίσουν αυστηρή νομοθεσία, η οποία ως περιοριστική των θεμελιωδών δικαιωμάτων του πολίτου δεν μπορεί να κάνει την φιλελεύθερη δημοκρατία μας να υπέρεται γι' αυτό, αφού με τις ειδικές ανακριτικές πράξεις που εισάγονται είναι ενδεχόμενο να θίγονται θεμελιώδεις ελευθερίες αμέτωχων πολιτών, χωρίς να είναι δυνατόν να αντιταχθεί σοβαρή άμυνα στο μέτωπο αυτό, διότι πολλές φορές ο επιπόλαιος δικαστικός έλεγχος επί των ερευνών αυτών τις καθαγιάζει. Στο εσωτερικό μας τώρα, πέραν της δεδομένης πηγής ανασφάλειας που συνιστά το οργανωμένο έγκλημα, παρατηρείται μια τάση αύξησης της εν γέννη εγκληματικότητας και εισαγωγής του στοιχείου της βίας σε πολλές εκφάνσεις της κοινωνικής ζωής. Δεν είναι της παρούσης να αναφερθούμε στις κοινωνιολογικές ή άλλες παραμέτρους που θεμελιώνουν το εγκληματικό φαινόμενο. Την προκαλούμενη όμως στους πολίτες ανασφάλεια από τις προαναφερόμενες εγκληματικές πηγές, δεν μπορούμε να αρνηθούμε στον νομοθέτη να την ανακουφίσει νομοθετώντας προς την κατεύθυνση αυτή. Να νομοθετήσει λοιπόν ναι. Πώς όμως? Με την πρόκριση ενισχύσεως της ασφάλειας σε βάρος της ελευθερίας, με την υπηρέτηση της σκοπιμότητας σε βάρος της νομιμότητας, με την παραθεώρηση των κεκτημένων του νομικού μας πολιτισμού, αλλά και της νομολογίας του Ευρωπαϊκού Δικαστηρίου, όπως στην περίπτωση της ανάγνωσης των καταθέσεων των αστυνομικών και όχι της εξετάσεώς του στο ακροατήριο κατά παράβαση των αρχών της αμεσότητας και της καταδυτικής αντεξαγωγής της δίκης. Αυτό λοιπόν είναι το ζήτημα, αυτό είναι το επίδικο στο οποίο θα λάβουν θέση οι εκλεκτοί εισηγητές μας και με την διερώτηση αν έτσι υπηρετούνται οι επιδιωκόμενοι στόχοι του νομοσχεδίου. Προσθέτω τέλος ότι είναι σημαντικό να ακούμε τους εκπροσώπους της νομικής επιστήμης, οι οποίοι με την αδέσμευτη κριτική τους και την διανοητική τους ικανότητα να στοχάζονται πάνω σε κρίσιμα νομικά ζητήματα, είναι σε θέση να αφυπνίσουν τη συνείδησή μας και να συμβάλλουν στην υιοθέτηση τήρησης κριτικής τάσης. Δίνω λοιπόν αμέσως το λόγο πρώτα στον κύριο Γιαννίδη για να αναπτύξει την εισήγησή του. Ευχαριστώ κύριε Εισαγγελέα. Όπως το έχουμε συζητήσει με τον κύριο Τσιρίδη, θα προσπαθήσω να κάνω μια περιγραφή των βασικών διατάξεων του νομοσχεδίου στο ουσιαστικό μέρος και ο κύριος Τσιρίδης στο δικονομικό μέρος. Λίγο αντίθετα, κύριε Νικολάου, από ότι ήταν ο ρόλος μας στην Επιτροπή. Ήμουν στην Επιτροπή της Ποινικής Δικονομίας, αλλά εντάξει, το ουσιαστικό είναι ο παλιός έρωτας, ο οποίος δεν ξεχνιέται ποτέ. Ήδη ο κύριος Πρόεδρος και εσείς, κύριε Εισαγγελέα, κάνατε κάποιες παρατηρήσεις για το νομοσχέδιο. Το ερώτημα είναι όχι αν ο εκάστοτε υπουργός αφήνει κάτι που να συνδέεται με το όνομά του, το θέμα είναι τι αφήνει και πώς θα μείνει το όνομα του Υπουργού στο μέλλον. Δεν αμφισβητώ ότι ο Υπουργός πιθανότατα έχει ένα όραμα, το οποίο φαίνεται μέσα από τον νόμο, ενώ τώρα καταρχήν τις ουσιαστικές του διατάξεις. Το όραμα αυτό λέγεται αγγλικά law and order, νόμος και τάξης. Και ο λόγος που το λέω αυτό είναι ότι δεν κάνει, ας πούμε, μια προσπάθεια που δεν θα χρειαζόταν να αλλάξει όλο το ποινικό κώδικα, να αντιμετωπίσει ορισμένες μορφές ακραίες, όπως αυτές που αναφέρθηκε ο κ. Εισαγγελέας προηγουμένως, αλλά ουσιαστικά επιχειρεί μια καθολική
αποκαθήλωση του νόμου του 19 υπό το πρόσχημα, και είναι πρόσχημα, ότι ο νόμος αυτός διευκόλυνε την ατιμωρησία. Για να ξεκινήσουμε λίγο από την γενική θεώρηση αυτού του πράγματος. Δεν σας κρύβω ότι η κατάληξη μου θα είναι ότι το κίνητρο δεν είναι ότι ο νόμος εξασφάλισε την ατιμωρησία του 19, ο ποινικός κώδικας. Το κίνητρο είναι το πώς κανείς θα εκμεταλλευτεί και παράλληλα θα καλλιεργήσει το αίσθημα ανασφάλειας του κόσμου, πλασάροντας μία σειρά ψέματα. Και ας δούμε ποια είναι αυτά τα ψέματα. Μέχρι το 2019 υπήρχε μία κατάσταση η οποία αντιστοιχούσε πολύ περισσότερο στο χαρακτηρισμό της ατιμωρησίας από ότι ο κώδικας του 19. Σας θυμίζω μόνο ότι η διαχειριστική αντιμετώπιση των ποινών, προκειμένου να μην γεμίσουν οι φυλακές και δεν έχουμε που να τους βάλουμε, είχε φτάσει στην πλήρη απαξίωση των πλημεληματικών ποινών και της αντιμετωπίσεως των πλημελημάτων. Σας θυμίζω, μετατροπή μέχρι 5 χρόνια, αναστολή μέχρι 3 χρόνια καταρχήν και ενδεχομένως μέχρι 5 χρόνια. Δηλαδή, τι περισσότερο μπορούσε να κάνει κανείς πρώτον για να εξαφανίσει τα πλημελήματα. Αυτό ήταν μια ατιμωρησία, όντως. Όχι ο νόμος του 19. Ο νόμος του 19 ανέπτυξε ένα σύστημα για να αντιμετωπίσει την ατιμωρησία και ήταν ασφαλώς αυστηρότερος. Θα δούμε πού βρίσκεται η προβληματική του νόμου του 19 σε σχέση με αυτά. Όταν έγινε η Επιτροπή του Ποινικού Κώδικα, με τον νόμο του 19, το κύριο ζητούμενο, το κύριο αίτημα ήταν να δημιουργηθεί ένα σοβαρό και σύγχρονο σύστημα ποινών. Διότι το σύστημα ποινών που υπήρχε ήταν ένα σύστημα που ερχόταν από το 1950, ήταν ήδη 70 χρόνια παλιό, αλλά το κυριότερο είχε δεχθεί αλλεπάλληλες επεμβάσεις και είχε χαθεί η οποιαδήποτε αρχική λειτουργία των σκοπών της ποινής, όπως την είχε συλλάβει ο Χοραπάς. Είχε γίνει δηλαδή ένας αχταρμάς από διατάξεις, οι οποίες είχαν κύριο, για να μην πω αποκλειστικό σκοπό, πώς θα ελευθερώνουν θέσεις στις φυλακές. Το αποτέλεσμα βέβαια ήταν ότι οι πληθωριστικές κινήσεις, οι πληθωριστικές τάσεις που δημιουργήθηκαν, ανάγκασαν τους δικαστές να ανεβάζουν τις ποινές στα κακουργήματα. Δηλαδή να δέχονται κακουργήματα με μεγάλες ποινές, προκειμένου να υπάρχει ένα αίσθημα δικαίου ότι κάποιος θα μείνει στη φυλακή, έστω λίγο χρονικό διάστημα. Αποτέλεσμα, οι φυλακές αρχίσαν και γεμίζαν με βαρυπινίτες. Η Ελλάδα είχε το μεγαλύτερο ποσοστό βαρυπινιτών και ισοβίων στην Ευρώπη. Έτσι. Ερχόμαστε λοιπόν και λέμε έτοιμα της Επιτροπής του 19 η δημιουργία ενός συγχρόνου συστήματος ποινών, το οποίο θα αντιμετώπιζε τα πλημελήματα με τη σοβαρότητα την οποία έπρεπε να αντιμετωπιστούν, δηλαδή πράγματι ως ίσονες και μεσαίας απαξίας πράξεις, και θα επέβαλε και τις αντίστοιχες αντιμετωπίσεις, δεν λέω μόνο ποινές, και θα δούμε τι σημαίνει αυτό. Το να έρθει κανείς και να κάνει κύριο, αν όχι αποκλειστικό σκοπό της ποινικής αντιμετώπισης των πλημελημάτων τη φυλακή, πέραν του ότι σημαίνει μία δήλωση, για όσους καταλαβαίνουν βεβαίως, αποτυχίας, διότι ποιο είναι εκείνο το σύστημα, το ποινικό και σε ποια χώρα ανήκει, το οποίο κάνει κεντρικό του στόχο τη φυλάκιση. Είναι ένα σύστημα το οποίο ασφαλώς δεν ανήκει ούτε στο γεωγραφικό χώρο στον οποίο λέμε ότι ανήκουμε, ούτε στην εποχή που λέμε ότι ανήκουμε. Είναι και γεωγραφικά και χρονικά εκτός. Είναι παροχημένο και στην ουσία του άχρηστο. Το σύστημα το οποίο προσπαθεί να εισάγει, και μάλλον κολακεύω το σχέδιο νόμου, δηλαδή δεν πρόκειται περί συστήματος, πρόκειται περί αυτού του γενικού οράματος περί νόμου και τάξεως, το οποίο έχει ως κύριο στόχο να αντιμετωπίσει την εγκληματικότητα βάζοντας στη φυλακή ανθρώπους. Ποιους ανθρώπους? Προσέξτε. Αναστολή μέχρι 1 έτος. Αναστολή της ποινής. Επανεισαγωγή της μετατροπής. Ξέρετε τι είναι η μετατροπή? Γιατί καταργήθηκε η μετατροπή? Γιατί δεν μας άρεσε, ήταν και μια πάρα πολύ απλή διαδικασία. Η μετατροπή είναι πραγματικά ο φωνέας οποιασδήποτε άλλης εναλλακτικής ποινής.
Θέλω να δω τι θα κάνουν τα δικαστήρια τώρα όταν έχουν τη μετατροπή. Σε ποιο βαθμό θα εφαρμόζουν την κοινοφελή εργασία, τη στιγμή μάλιστα που λείπουν και οι βασικές οργανωτικές προϋποθέσεις, όπως είναι οι επιμελητές, οι οποίοι θα φρόντιζαν για τη σωστή εκτέλεση της ποινής αυτής. Και αυτός ακριβώς ήταν ο στόχος του 2019, του κώδικα του 2019, να δημιουργήσει ένα σύστημα στο οποίο, προσέξτε, η βραχυχρόνια της ελευθερίας ποινής, η οποία είναι το κεντρικό μέγεθος του νομοσχεδίου, βραχυχρόνιες ελευθερίες ποινές, υπήρχαν, αλλά υπήρχαν ως έσχατη λύση. Δεν ήταν το κεντρικό νόημα πώς θα μπει κάποιος στη φυλακή. Το κεντρικό νόημα ήταν να γίνεται από το δικαστή, παρένθεση, πόσο περιορίζει την ελεύθερη κρίση του δικαστή ο καινούριος νόμος και πόσο συνταγματικό είναι αυτό. Έτσι. Αλλά ας το αφήσουμε αυτό κατά μέρος. Και πάμε τώρα να δούμε το πώς εννοούσε τη βραχυχρόνια ο νόμος του 19. Ο νόμος του 19 έδινε ένα συνδυασμό και της βραχυχρόνιας ποινής και εναλλακτικών ποινών, έτσι ώστε να είναι δυνατόν ο δικαστής να εξατομικεύσει. Αυτό είναι το ζητούμενο. Να εξατομικεύσει τόσο από πλευράς γενικής πρόληψης, όσο και από πλευράς ειδικής πρόληψης. Δηλαδή, έδινε τη δυνατότητα η αναστολή να πηγαίνει μέχρι, αν θυμάμαι καλά, μέχρι τα 3 χρόνια, αν διορθώσετε με ένα λάθος. Το οποίο τι σημαίνει, ότι ήταν ατιμωρητικός, όχι βεβαίως. Θα μπορούσε να γίνει μερική έκτηση της ποινής. Θα μπορούσε να γίνει μια σοβαρή κοινοφελής εργασία. Θα μπορούσε να επιβληθεί μια δίκαιη χρηματική ποινή με το σύστημα των ημερησιών προστίμων. Όλα αυτά εξαφανίστηκαν. Αυτά ήταν δείγματα μιας προσπάθειας του νομοθέτη να εξυγχρονίσει τον κώδικα και συγχρόνως να χτυπήσει την ατιμωρησία με τον σωστό τρόπο. Όχι με το να χτυπήσουμε το χέρι στο οδάκι και να τους βάλω όλους μέσα. Αυτό λέει ο νόμος. Τους βάλω όλους μέσα και θα λύσω το πρόβλημα. Ο νόμος αυτός το μόνο που θα καταφέρει είναι να δημιουργήσει περισσότερους εγκληματίες. Εδώ είμαστε και θα το δούμε. Δυστυχώς δεν μας ακούει κανένας. Και θα το πω και αυτό παρεπιπτόντως. Υπάρχει μια βαθύτατη αδιαφορία και μια βαθύτατη έλλειψη σεβασμού σε οτιδήποτε είναι επιστημονικό. Από όπου και αν προέρχεται. Είτε είναι από φοιτητές πανεπιστημίου, είτε από εγκρατείς δικηγόρους ή δικαστές. Οτιδήποτε ή εισαγγελείς, οτιδήποτε είναι επιστημονικό, περιβάλλεται την αχλή της περιφρόνησης. Διότι είναι ύποπτον. Είναι ύποπτον για την ατιμωρησία. Διότι τι κάνει, φροντίζει τα δικαιώματα των κατηγορουμένων. Και όχι τα δικαιώματα των θυμάτων. Τα δικαιώματα όμως των θυμάτων, καλέ μου Υπουργέ, δεν μπορεί να τα φροντίσει κανένας χωρίς να έχει τη σωστή αντιμετώπιση των δραστών και των κατηγορουμένων. Το μόνο που θα πετύχει είναι μια αύξηση των προσβολών των θυμάτων. Και θα μου το θυμηθείτε, εδώ είμαστε. Και να σας πω κάτι άλλο, το σύστημα του 19 προέβλεπε ορισμένες σοβαρές εναλλακτικές ποινές. Δηλαδή, τη μόνη που κρατάει τώρα ο νόμος είναι τη μερική έκτηση της ποινής. Την κρατάει για πού? Την κρατάει καταρχήν για όλο το φάσμα βεβαίως, όπως και ο νόμος του 19, αλλά ως αποκλειστική ποινή για τα 2 με 3 χρόνια. Η νοοτροπία αυτή που δείχνει ότι δεν σέβεται οτιδήποτε αποτελεί τον καρπό πολυχρόνιων και αγωνιωδών σοφρονιστικών αναζητήσεων για το ποιες είναι οι σωστές ποινές. Δεν νομίζω ότι είναι επιδεκτικό θεραπείας. Φοβούμαι ότι αυτό το φαινόμενο το οποίο ήδη παρατηρούμε και θα παρατηρήσουμε τώρα μετά την ψήφιση του νόμου, και μην έχετε καμία αμφιβολία ότι ο νόμος θα ψηφιστεί, διότι έτσι θέλουμε. Το φαινόμενο αυτό θα ενταθεί και το φαινόμενο αυτό θα είναι ότι ο δυστυχής πρωτοδίκης της επαρχίας, δηλαδή πρωτοδίκης πόσων ετών, 1-2 ετών, 2 ετών, θα ανεβαίνει στην έδρα με ένα καροτσάκι από κώδικες ή τουλάχιστον αν φροντίσει η ειδική επιτροπή που συστήθηκε να του δώσει τις παράλληλες διατάξεις, θα υπάρξει ένα χαόδες διαχρονικό δίκαιο.
δίκαιο, το οποίο θα γίνει ακόμη πιο χαότες από την τύχη αυτού του νόμου. Ξέρετε ποια θα είναι η τύχη αυτού του νόμου? Εισάγοντας τη μετατροπή σε λίγα χρόνια, η μετατροπή θα πηδήξει και θα πάει και στα 3 και θα πάει και παραπάνω και παραπάνω και παραπάνω. Και αναστολή θα το κάνει αυτό. Δηλαδή τι θα έχουμε, μια επανάληψη του συστήματος πρώτου 19. Γιατί χάσαμε το τρένο του 19. Και χάσαμε το τρένο του 19 για να επωφεληθούμε πολιτικά από τις περιστάσεις, από την εγκληματικότητα την οποία φαίνεται ότι πατάσσοντας αυτόν ο οποίος πρέπει να πάει να φάει μια εναλλακτική ποινή ή να πει για ελάχιστο χρόνο στη φυλακή. Σας περιέγραψα με πολύ μελανά χρώματα αυτό το νόμο, παρόλα αυτά ευπρεπώς. Και γενικώς προσπαθώ πάντοτε να αποφύγω κάτι το οποίο δεν είναι ευπρεπές. Αντιθέτως, με την καινούργια διάταξη που λέει ότι η δικαστική λειτουργία δεν είναι τρίτη. Φαντάζεστε πόσο ευπρεπή θα είναι τα υπομνήματα, οι μηνύσεις μετά από αυτές, οι αγωγές. Διότι πράγματι προβληματίστηκα για σε ένα άλλο θέμα, να αφήσω λίγο τη γενική περιγραφή των ποινών. Όταν ο νόμος λέει ότι υιοθετεί την άποψη ότι οι συκοφαντικές δυσφημίσεις, οι οποίες, γιατί τις δυσφημίσεις, τις απλές ξεχάστε τις, καταργήθηκαν. Καταργήθηκαν μεν οι απλές δυσφημίσεις, δεν καταργήθηκε όμως το 366, που αναφέρεται πότε δεν υπάρχει η απλή δυσφήμιση. Εν πάση περιπτώσει, όλο το σύστημα αληθείας και περιορισμών της εξέβρεσης αληθείας στα εγκλήματα κατά της τιμής έχει πεταχτεί και αυτό, όπως και το σύστημα των ποινών, στον αέρα. Συνεπώς θα δούμε και εκεί πολύ ενδιαφέροντα πράγματα, τόσο και με την κατάργηση της απλής δυσφήμισης, όσο και με το ότι οι δικαστές, οι εισαγγελείς δεν είναι τρίτα πρόσωπα. Αυτό θεωρώ ότι είναι μια τελικά άστοχη απόφαση να γίνει και θεωρώ σωστή την απόφαση της Ολομελίας του Αγίου Παύλου στο συγκεκριμένο. Είναι και πρόσφατο. Αυτό δεν σημαίνει και μια περιφρόνηση. Έχουμε μια απόφαση της Ολομελίας του Αγίου Παύλου, η οποία δεν έχει βγει τυχαία. Έχει βγει με αντίθετη απόφαση του τμήματος, με συζήτηση επιστημονική, με όλα αυτά. Και βγαίνει η Ολομελία και ερχόμαστε μέσα ελέγχοι. Σαχλαμάρες, εμένα μου αρέσει αυτό. Γενικά όλος ο νόμος είναι εμένα μου αρέσει αυτό. Έτσι, είναι ο τρόπος του νομοθετή, ο σύγχρονος. Εγώ γουστάρω αυτό. Θα μπορούσα να σας πω αυτή την πρόταση και να τελειώσω. Ο νόμος είναι αυτό το πράγμα. Εγώ γουστάρω αυτό. Έτσι φτιάχνεται ο νόμος σήμερα. Λοιπόν, αυτό ήταν ο λιγότερο ευπρεπές. Μέχρι αυτό που σημαίνει μπορώ να πάω. Λοιπόν, τώρα, ο νόμος αυτός έχει πολλά τέτοια. Θα μπορούσα να αναφέρω μερικά, ας πούμε, όπως ανέφερα για την Φερρυπίν, πάλι απόφαση Ολομελίας και πάση περιπτώσει και επιστημονική συζήτηση, όπου κάπου έχουμε καταλήξει για αυτή το περίφημο σύνομο που αντικαθιστά το παλιό ηθικολογικό, το ενέτοιμο βίο. Πάλι τα ίδια, επανέρχονται τα παλιά. Γιατί επανέρχονται τα παλιά, έχει λυθεί το θέμα. Και αυτό με Ολομέλεια. Μετά, ελάχιστη ποινή στην ανθρωποκτονία 2 χρόνια. Όλες οι ανθρωποκτονίες είναι από 2 χρόνια και πάνω. Δηλαδή, τα σχόλια δικά σας παρακαλώ, μην με αναγκάσετε να κάνω σχόλια. Μια διάταξη που κατά την δική μου ταπεινή άποψη είναι σωστή. Κάποιοι θα στενοχωριόντουσαν που το λέω, αλλά είναι σε ένα συζητήσιμο θέμα. Είναι η επαναφορά του Αυθευαγγέλικου στα κατά της ιδιοκτησίας και περιουσίας εγκλήματα. Στην κακοσυμματική του μορφή. Είναι σωστή. Για να πούμε ότι το νομοσχέδιο πράγματι έχει και 2-3 σωστές διατάξεις. Μία πιστεύω ότι είναι αυτή. Μία άλλη, όσο και να φαίνεται ότι κρατάει σε ομοιρία τον κατηγορούμενο στο δεύτερο βαθμό, είναι ότι δίνει τη δυνατότητα, εφόσον έχει ασκήσει ο εισαγγελέας για προθέσμα στην έπρεση, να γίνεται το αντίστοιχο που γίνεται στην ανέρεση. Αλλά αυτά θα τα πεις εσύ πολύ, μπαίνω σε ξένα χωράφια τώρα, και να κάνει τους σωστούς λόγους αφαιρέσεως αιτιολογημένους όπως απαιτείται το εισαγγελέα. Μετά, τι άλλο να πω για τα ελαφρυντικά. Ακούστε τι γίνεται με τα ελαφρυντικά. Ανεβάζοντας το κατώτερο όριο των ελαφρυντικών, ουσιαστικά σε πάει στην περίφημη περιοχή 2-3, όπου πηγαίνοντας στην περιοχή 2-3 μπαίνεις μέσα. Όπως μπαίνεις υποχρεωτικά μέσα από τα 3 και πάνω, έτσι, εκεί δεν υπάρχει τίποτα.
Και το εφέσιμο, βεβαίως. Το εφέσιμο, το. Πάλι με προσπαθείς να με πάρεις τα χωράφια σου. Αυτά είναι δικά σου. Έτσι, λοιπόν. Τώρα, από εκεί και πέρα, πλήρης ποινή στην απλή συνέργεια. Πότε είχε επιβληθεί πλήρης ποινή στην απόπειρα? Και θα πω και στην απόπειρα. Εντάξει, στην απόπειρα, εντάξει, αλλά και εκεί δεν συζητείται. Ούτως ή άλλως η θεωρία έχει πει ότι αυτή η πλήρης ποινή, και είναι σωστό αυτό, δεν δικαιολογείται με κανένα τρόπο, παρά μόνο εάν αποδεχθούμε την υποκειμενική θεωρία. Η υποκειμενική θεωρία λέει ότι αυτός ο οποίος κάνει την απόπειρα έχει ακριβώς την ίδια αξία η πράξη του με αυτό που κάνει το τετελεσμένο έγκλημα, γιατί στο μυαλό του είχε ότι θα κάνει το τετελεσμένο έγκλημα. Άρα κρίνουμε τον δράστη υποκειμενικά, το ήθελες τετελεσμένο, άρα σε τιμωρούμε με την ποινή του τετελεσμένου. Περιττώ να σας πω ότι αυτή η θεωρία ευτυχώς στην Ελλάδα, ακόμη και σε σκοτεινές εποχές, δεν επικράτησε και πιστεύω ότι η μόνη χώρα που επικράτησε ήταν η Γερμανία της περίοδου 1933-1945, για να μην λέω κακές λέξεις. Τώρα, από εκεί και πέρα, εγώ θεωρώ ότι είναι ακόμη πιο τραγική η απλή συνέργεια. Η απλή συνέργεια, η οποία καταρχήν μας έρχεται ήδη βεβαιασμένη, αυτό όμως είναι λάθος του κώδικα του 19, όπου έμπλεξε αυτό το πράγμα της άμεσης με την απλή, γενοφανώς, ενώ είχαμε μια διάταξη η οποία λειτουργούσε μια χαρά, θα μπορούσε ίσως να βελτιωθεί προς μια άλλη κατεύθυνση. Εν πάση περιπτώσει, τώρα ήρθε, κράτησε τη δομή, τη δογματική που είναι λάθος και επιβάλλει την πλήρη ποινή. Συνεχίζουμε. Το ωραιότατο της Κάπητης de Minuccio. Σας θυμίζω από τα, πιστεύω ακόμη καλά λατινικά σας, τι είναι η Κάπητης de Minuccio. Η Κάπητης de Minuccio συνδέεται με τη γενική δίμευση. Είναι η Κάπητης de Minuccio, μη media, όπως τη λέγανε, αυτοί που σου τρώγαν την περιουσία. Λοιπόν, όχι το κεφάλι. Μάξιμα ήταν να σου πάρει το κεφάλι. Λοιπόν, η δίμευση η οποία επιβάλλεται στα εγκλήματα του εμπρισμού και εξαμελιάς, τι σημαίνει, δεν θέλω να πω ότι οι εμπριστές είναι καλά παιδιά και οπωσδήποτε επιβάλλεται η σοβαρή αντιμετώπιση τους. Ξέρουμε όμως ότι πάρα πολλοί εμπριστές είναι κάποιοι ταλέποροι αγρότες, όπως έλεγε ο συνάδελφος ο Φραγκοσόπουλος, του γιαγιά που βώσει τα πρόβατά της και βάζει κάποιο. Τώρα αυτήν θα τσιφάμε και τα πρόβατα και το χωράφι. Και σε ιδιωτική επιπλέον, ποια, όπως λέει η αποζημιωτική λειτουργία του δημοσίου, αν το δάσος είναι ιδιωτικό, αν είναι ο ιδιοκτήτης του που έβαλε τη φωτιά. Όλα αυτά είναι όχι μόνο λάθη, είναι αντισταγματικά σε τελευταία ανάλυση γενική δίμευση, αλλά είναι και πολύ λίγο ψαγμένα. Οι άνθρωποι δεν σκεφτήκανε. Είναι επιπόλαιοι εκτός από το ότι κάνουν αυτά που κάνουν. Δηλαδή, μέσα σε μια διάταξη αντιδίμευση μπορεί να βρει κανείς 4-5 λάθη. Μέσα στην ίδια. Τώρα, δεν θέλω να πω, αλλά σας είπα ορισμένα χαρακτηριστικά παραδείγματα. Βεβαίως και την αύξηση των σε επιμέρους εγκλήματα των ποινών, όλα πάρα πολύ ωραία. Υποτίθεται ότι αντιστοιχούν στο λαϊκό αίσθημα. Ποιος καθορίζει το λαϊκό αίσθημα? Το λαϊκό αίσθημα είναι πράγματι υπάρχει και προφανώς για να το υποδαβλίζουμε και να γίνεται ακόμη σαφέστερο προς τη συγκεκριμένη κατεύθυνση και όλη αυτή η σχετική επιχειρηματολογία, ούτε σε αυτά θέλω να πλέξω. Εκείνο το οποίο θέλω να πω είναι το εξής. Ο νόμος αυτός έχει αοράτους συντάκτες. Ουδής μας πληροφόρησε ποτέ πώς έφτιαξε τον νόμο. Εάν σκεφτείτε ότι τον κώδικα του 50 τον έφτιαξε ένας κύριος που τον λέγανε Χωράφα. Έτσι. Ότι τα μεταγενέστερα σχέδια νόμου, και είναι μια συνέχεια σχεδίων, τα οποία οδήγησαν στον κώδικα του 19, σε αυτά είχε αποφασιστικό ρόλο ο Ιωάννης Μανολεδάκης και σε παλαιότερες επιτροπές ο Νικολός Ανδρουλάκης. Μιλάμε δηλαδή για ό,τι σοβαρότερο έχει να δείξει η ελληνική επιστήμη του ποινικού δικαίου. Ανταυτού έχουμε ένα νέο κώδικα και έχουμε ένα νέο κώδικα, διότι μπορεί να μην κυκλοφορείται κώδικας και να κυκλοφορείται παρεμβάσεις. Στην ουσία πρόκειται για τη διάλυση του παλαιού κώδικα και την αντικατάστασή του με το ότι μην έδωξαν. Λοιπόν, αυτό το ότι μην έδωξαν είναι κατασκεύασμα ποιου?
Δεν γνωρίζουμε. Μπορούμε όμως να υποθέσουμε. Ξέρετε γιατί? Διότι αν κοιτάξει κανείς το όλο πνεύμα, εκτός από το ότι είναι λόγια, παρατηρεί τα εξής. Δεν θέλω να στενοχωρήσω τους φίλους μου, τους κυρίους εισαγγελείς, αλλά το νομοσχέδιο είναι πρωτίστως φιλοεισαγγελικό. Διότι ικανοποιεί πάρα πολλά αιτήματα των εισαγγελέων ως προς τον όγκο της εργασίας τους. Επιπλέον, όσον αφορά τους δικηγόρους, είναι βεβαίως αντιδικηγορικό σε πολλά. Παραδόξως όμως αυξάνει την δικηγορική ύλη κατά κάποιο τρόπο, το οποίο μπορεί να το επικαλεστεί κάποιος. Εκείνο που είναι κυρίως όμως ο νόμος αυτός είναι αντιδικαστικός. Δηλαδή, πώς βάζει έναν πρωτοδίκη 2 ετών να επιβαρύνεται με το 95%, να έχει δικάσει το 95% των πλημελημάτων. Και ένα νέο εφέτη. Και ένα νέο εφέτη. Πολύ σοβαρά. Μέχρι 20 έτη. Και επιπλέον αυξάνει την ύλη βάζοντας όλους τους ειδικούς νόμους. Ποιος ξέρει όλους τους ειδικούς νόμους, θα τους μάθει ο εφέτης. Θέλω να πω ότι αυτά είναι άκρατη επιβολαιότητα. Εκτός από την ιδεολογία που κρύβεται από πίσω, που είναι η ιδεολογία του law and order, υπάρχει και μια άκρατη επιβολαιότητα. Μια έλλειψη συνολικής θεωρήσεως του κειμένου. Δηλαδή δεν μπορώ να βλέπω μια διάταξη και να λέω «Α, εδώ θα την κάνω έτσι». Δες λίγο παρακάτω τι γίνεται, ας πούμε. Χαρακτηριστικό αυτό που είπαμε την κατάργηση της απλής δυσφήμισης, όταν αφήνει το 366 παρακάτω. Δηλαδή δεν πείτε τι γίνεται 4 άρθρα παραπέρα, ας πούμε. Δηλαδή πρέπει από την άλλη μεριά να πω το εξής. Για λόγους ηθικής, αυτός ο οποίος κατακρίνει, όπως εγώ τώρα, αλλά νομίζω και όλοι οι υπόλοιποι, δεν ξέρω αυτή τη στιγμή συνάδελφο πανεπιστημιακό ή δικηγόρο που να έχει να αναλάβει να υπερασπιστεί τον κώδικα. Κάποιος προσπάθησε, αλλά εγκατέλειψε την προσπάθεια. Όλοι αυτοί πρέπει να ξεκινάνε για λόγους ηθικούς από μια αρχή. Και αυτό θα το κάνω, επειδή ήμουν και σκληρός. Εγώ ξεκινάω από το ότι ο νομοθέτης είναι καλός, είναι καλών προθέσεων. Δηλαδή δεν μπορώ να σκεφτώ, μου πέφτει πολύ βαρύ να σκεφτώ ότι είναι κακών προθέσεων, ότι δεν είναι ότι φτιάχνει ένα νόμο για να εκμεταλλευτεί το λαϊκίστικο πνεύμα και να έχει πολιτικά ωφέλη. Εγώ θεωρώ ότι οι άνθρωποι που πιστεύουν αυτό που κάνουν είναι καλών προθέσεων. Αυτό όμως εμένα δεν μου λέει τίποτα. Πολλοί πιστεύουν πολλά. Και ο δρόμος για την καταστροφή είναι σπαρμένος με καλές προθέσεις. Τώρα, αν οτιδήποτε άλλο έχετε ερωτήσεις, ευχαρίστως αφού ολοκληρώσετε το πόλεμο. Είμαστε εγώ μετά τις κύριες εκλογές. Να ευχαριστήσουμε τον κύριο Γιαννίδη, ο οποίος με εξαιρετικά διαυγείς διατυπώσεις ανέδειξε μια εσωτερική αντίφαση ανάμεσα στο σκοπό του νομοσχεδίου που είναι και η ποιοτική αναβάθμιση της απονομής της ποινικής δικαιοσύνης με το περιεχόμενό του, αφού είδαμε ότι οι διατάξεις το μόνο που κάνουν είναι να διέπονται από ένα τιμωρητικό πνεύμα με την προσδοκία αναχαιτήσεως της εγκληματικότητας, χωρίς να λαμβάνει όμως υπόψη του νομοθέτης ότι από μόνο του το ποινικό δίκαιο δεν είναι αποτελεσματικό εργαλείο αντιμετώπισης της εγκληματικότητας αν παράλληλα δεν αναπτύξει και δεν ασκήσει δράσεις παράλληλες στις πηγές εκείνες από τις οποίες εποάζεται το έγκλημα. Όπως είπα και στο προλογικό μου κείμενο, τώρα δεν ξεφεύγει τις παρούσες να μιλήσουμε για κοινωνιολογικές θεωρήσεις και εξηγήσεις του εγκλήματος. Είναι άλλων επιστημών ειδικότητα, την οποία θα έπρεπε ο νομοθέτης πριν προβεί σε ένα νομοθέτημα να λάβει υπόψη του. Ποιες είναι οι απόψεις του για το έγκλημα, ποια είναι τα κίνητρά του, πού ακριβώς αυτό βλέπει να αναπτύσσεται. Γι' αυτό ένα νομοθέτημα πρέπει να έχει μια ολιστική προεργασία προκειμένου να παρουσιαστεί. Γι' αυτό και η νομική επιστήμη δεν μπορεί να τίθεται προς εξυπηρέτηση της σκοπιμότητας, διότι θα χάσει την αξία της. Γι' αυτό μίλησα για αδέσμευτη κριτική, η οποία και αφυπνεί συνειδήσεις και την κριτική στάση μας μαθαίνει να τηρούμε απέναντι σε νομοθήματα τόσο πρόχειρα σχεδιασμένα και υλοποιημένα.
Λοιπόν, να δώσω τώρα στον κύριο Γιαννίδη την κύριο Τσιρή, ο οποίος θα τα πει ακόμα χειρότερα. Ευχαριστώ κύριε Πρόεδρε. Ήθελα να ξεκινήσω κάνοντας μία εισπίδηση στα όσα είπε ο κύριος Γιαννίδης, που είναι κορυφαία προσωπικότητα του κόσμου, ποινικό και ποινική και στα δύο. Και πάντα θυμάμαι και στην Επιτροπή Ανδρουλάκη είχαμε τον κύριο Γιαννίδη ως coordinator μεταξύ ποινικού και ποινικής για να κάνουν το συνδυασμό, γιατί είχαν κοινά σημεία. Ήθελα να πω το εξής. Έκανε μία πρόβλεψη και φοβάμαι ότι θα επαληθευτεί. Θυμίζω ότι ο κώδικας του 50 προέβλεπε μετατροπή μέχρι φυλάκιση 6 μηνών. Αυτό είχε καταλήξει, επειδή εδώ μεταξύ είχαν γεμίσει φυλακές, αύξαν ο νομοθέτης 18, 2, 3, 5 και 10 ως συνολική ποινή. Με ένα νόμο το 1240 άρθρο 2 παράγραφος 4 που επεβίωσε και νομολογιακά μέχρι 10 χρόνια φυλακή. Η πρόβλεψή του φοβούμαι ότι μπορεί να επιβεβαιωθεί. Κυρίες και κύριοι, ήθελα να ξεκινήσω λέγοντας το εξής για τον κώδικα ποινικής δικονομίας. Είναι γεγονός ότι αυτό που είπε ο κύριος Μπισμπίκης είναι ακριβέστατο και ο πρόεδρος, ο αγαπητός Θανάσης, ο κύριος Ζούπας, ότι ο κάθε νόμος, και το τραγικό σε αυτή την περίπτωση είναι ότι έχουμε μέσα στην ίδια κυβέρνηση μία δεύτερη απόπειρα νομοθέτησης ή μία τελεσφόρηση με τον νόμο 4855. Δηλαδή, ο νόμος ποινικού ποινικής είναι του 19, 46-19, 46-20. Με τον 48-55 στα 2 χρόνια υπό το καθεστώς της ίδιας κυβερνήσεως, με άλλον υπουργό που γνωρίζετε, είχαμε αλλαγές και στον κώδικα ποινικό και ποινική. Είχα την τιμή να ήμουν μέλος αυτής της επιτροπής που κάναμε κάποιες παρεμβάσεις, χωρίς να ακούσαμε αυτή την κριτική, με τον Λάμπρο τον Μαργαρίτη, ας είναι και αυτό ένα μνημόσυνο. Ένα ήδη κάναμε στο Βαγγέλη του Ματσούκη και πολύ καλά. Κορυφαία προσωπικότητα, ένας υπέροχος άνθρωπος και ένας ευπατρίδης πράγματι. Και κάναμε κάποιες αλλαγές μέσα σε 2 χρόνια. Χωρίς καν να έχει δει τα αποτελέσματα που επέφεραν οι πρώτες αλλαγές. Αλλά και οι δεύτερες αλλαγές έρχεται ο νομοθέτης και αποπειράται να παρέμβει υπό την ίδια κυβέρνηση με έναν νέο υπουργό, προσπαθώντας ουσιαστικά στο όνομα της επιτάχυνσης να κάνει αυτές τις αλλαγές στον δικονομικό χώρο προεχόντως, για τον οποίο θα έχω την τιμή να σας μιλήσω. Αυτό που είναι τραγικό όμως είναι ότι πράγματι πολλά νομοθετήματα επικαλούν το προσχηματικά την επιτάχυνση, νοώντας αυτήν ότι ό,τι μπορεί να γίνει που μπορεί να οδηγήσει τις υποθέσεις στα ακροατήρια, αυτό είναι επιτάχυνση. Και όχι οτιδήποτε άλλο. Με αποτέλεσμα αυτό, όπως θα έχω την ευκαιρία, αυτονόητα υποθέτω ότι είναι να αναδείξω, να επιφέρει εκ του ασφαλούς επιβράδυνση και επιβάρυνση. Η επιτάχυνση, και μάλιστα ποιο είναι το οδυνηρό, ο συνήθις χώρος μέσα στον οποίο επιχειρούνται πάντα οι επιταχυντικές διαδικασίες είναι ο χώρος της ποινικής προδικασίας. Δηλαδή ο νομοθέτης παρενέβαινε σε αυτόν τον χώρο, ώστε αν είναι δυνατόν όλες οι υποθέσεις να πάνε απευθείας στα ακροατήρια. Έτσι αντιλαμβανόταν την επιτάχυνση, στρεβλά αναγιγνώσκοντας και το άρθρο 6 της ΕΣΤΑ για την έγκαιρη, την δίκαιη δίκη, την έγκαιρη δίκη, με συγχωρείτε, την έγκαιρη περάτωση μιας ποινικής δίκης, αναγιγνώσκοντας την και στρεβλά στο ότι άγει στο ακροατήριο. Όμως, ο ρόλος της προδικασίας είναι είτε μεν όποιες υποθέσεις θα μπορούσαν να τερματιστούν έγκαιρα, χωρίς να πάνε καν στο ακροατήρια, να ενισχυθεί, αυτό είναι επιτάχυνση, να περατωθεί μια υπόθεση κάποιος που είναι ύποπτος, να μην αποκτήσει το στίγμα του κατηγορουμένου, εάν θα πρέπει να συμβεί αυτό. Άρα αυτό είναι επιτάχυνση. Και ένα δεύτερο, όσες τελικά θα παραπεμφθούν, να έχουν τις ενδείξεις και τα σοβαρά εκείνα τα στοιχεία, τα οποία θα παραπέμψουν με την υπόθεση, αλλά θα διευκολύνουν και την εκδίκασή τους. Ενώ το αντίθετο, εάν συντμήσουμε αυτό το κομμάτι της προδικασίας, θα έχουμε σίγουρα εκ των πραγμάτων επιβάρυνση, αφού αυτό θα μεταφερθεί στα ακροατήρια, επιβαρύνοντάς τα και αυτά τελικά, αφού είναι αφιλτράριστες οι υποθέσεις. Και αυτό το οποίο είναι το περίεργο, θα λέγαμε, και το αντιφατικό εν ταυτό, είναι το γεγονός ότι επικαλούμεθα ένα δικαίωμα του κατηγορουμένου. Επιτάχυνση, η έγκαιρη δίκη είναι δικαίωμα του κατηγορουμένου. Και το επικαλούμεθα αυτό για να στραγγαλίσουμε τα δικαιώματα που είναι στην προδικασία. Αυτή είναι η μεγάλη αντίφαση, η κορυφαία, η οποία είναι διαχρονική, οφείλω να ομολογήσω. Αυτό το οποίο ήθελα να ξεκινήσω λέγοντας είναι το εξής. Οι θεσμοί της ποινικής προδικασίας, που είναι πάρα πολύ σοβαροί,
είναι ακριβώς για να αποτρέψουν υποθέσεις για τις οποίες δεν πρέπει να ασκηθεί ποινική δίωξη να τερματιστούν με αρχιοθετήσεις. Ή για άλλες που ασκήθηκε δίωξη και τελικά δεν υπήρξαν οι σοβαρές ενδείξεις ενοχής να περατωθούν με ένα απαλλακτικό βούλευμα. Όσες δεν έχουν το ενδόσιμο να υποστούν τη βάση μιας αποδεικτικής διαδικασίας να παραπευθούν. Αυτός είναι ο θεσμικός ρόλος της προδικασίας. Και έτσι ενισχύονται και η ενίσχυση αυτή κορυφώθηκε με τον νόμο 4620 που ο κύριος Γιαννίδης και ο κύριος Νικολάου ήταν σε αυτή την επιτροπή. Πραγματικά δεν μπορούσε να υπάρχει κάτι αρτιότερο με τις επιλογές που έκανε το 4620. Και απλώς βελτιωτικά είχαμε παρεμβάσεις με το 4855 με την Επιτροπή Μαργαρίτη για την οποία είπα πριν. Και θα πούμε δύο λόγια παρακάτω. Αυτό είναι λοιπόν το θέμα. Έχουμε λοιπόν εδώ, αντί να έχουμε τον θεσμικό αυτόν έλεγχο της προδικασίας, έχουμε διατάξεις οι οποίες τις όποιες είχαν την ευχέρεια να τερματιστούν χωρίς να πάνε παρακάτω, το έχουμε αποτρέψει. Και έτσι έχουμε, και μπαίνω κατευθείαν στο θέμα, μονομελές πλημελιωδικείο. Το μονομελές πλημελιωδικείο, κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, αλλά και εκλεκτό ακροατήριο, γιατί μιλάμε σε ανθρώπους που καταλαβαίνόμαστε, δεν μιλάμε στον κόσμο, ξέρει γιατί μιλάμε, το μονομελές πλημελιωδικείο καλείται καθήλυν αρμοδίως να εκδικάσει όλα τα πλημελήματα των ειδικών ποινικών νόμων, όλα τα πλημελήματα του ποινικού κώδικα, με εξαίρεση απλώς την ανθρωποκτονία εξ αμελίας και τα δικήματα του 12ου κεφαλαίου. Παράβαση καθήκοντος, δωροδοκίου. Αυτά. Τελειώσαμε. Όλα μονομελές πλημελιωδικείο. Αυτό σημαίνει εν ταυτό ότι τα αδικήματα αυτά που θα μεταφερθούν στην καθήλυνα αρμοδιότητα του μονομελούς πλημελιωδικείου, πρώτον, δεν υπάρχει προκαταρκτική εξέταση. Άρα η δυνατότητά τους με αρχιοθέτηση να περατωθούν εξέλιπε. Δεύτερον, δεν υπάρχει η δυνατότητα προσφυγής κατά του κλητηρίου θεσπίσματος 322, αφού αυτή μόνο για τα δικήματα τριμελούς πλημελιωδικείου ως γνωστόν υπάρχει. Άρα μια δεύτερη τύχη ενδεχομένως να μπορούσε να αποτραπεί μια άστοχη παραπομπή, εξέλιπε και αυτή. Έχουμε λοιπόν μια σημαντική μερίδα πλημελημάτων των σημαντικότερων που έχουν χάσει τα δύο φίλτρα και ευχέρειες που υπήρχαν να αποτρέψουν μια παραπομπή. Διά της αρχιοθετήσεως κατά το 43 και 51, με το θεσμικό έλεγχο του εισαγγελέα των εφετών ή με την προσφυγή 51-52 ή δια της εκδόσεως ενός απαλλακτικού βουλέματος για βάση περιπτώσει, για πλημελήματα μιλάμε, σε κάθε περίπτωση με προσφυγή κατά του κλητηρίου θεσπίσματος με το 322. Άρα λοιπόν εδώ πέρα αυτά νομοτελειακά πάνε στο ακροατήριο. Τελειώσαμε. Αυτό είναι επιτάχυνση ή αυτό είναι επιβάρυνση των ακροατηρίων που θα στενάζουν ο δικαστής, όπως ακούσατε, που ενός δύο των ανθρώπινο λογικό, το αντιλαμβανόμαστε όλοι μας, που θα καλείται να δικάσει τα δικήματα των ειδικών ποινικών νόμων, που έφνης η οπαδική βία, έτσι, προβλέπει εδώ και καιρό. Δεν χρειάζεται καμία αναμόρφωση της νομοθεσίας μας, άνευ ανασταλτικού, άνευ μετατροπής, άνευ αναστολής, τα τρία άνευ. Άνευ ανασταλτικού. Δεν λέγε λάτα. Δεν χρειάζεται κανένας να λέει και να επικοινωνεί ότι θα αυστηροποιήσουμε. Γιατί? Αυτοί είναι οι υπαρκτές διατάξεις, αυτές το 99. Άρα έχει τη δυνατότητα και το πλωστάσιο δικαστής να το κάνει όπου πρέπει να το κάνει και το κάνει. Επομένως λοιπόν όλα αυτά στο μονομελές πλημελιωδικείο. Ένα δεύτερο θέμα που θα ήθελα να πω αυτό και να κλείσω αυτή την παρένθεση, απλώς να σας θυμίσω ότι μονομελές πλημελιωδικείο υπό αυτή την έννοια σημαίνει ότι η πλαστογραφία, η απάτη, η υπεξαίρεση 119.000 ευρώ είναι αρμοδιότητας μονομελούς πλημελιωδικείου. Δηλαδή, όπως ακούσατε, αυτά τα δικήματα πλέον είναι μονομελές πλημελιωδικείου. Εννοείται. Αφού δεν είναι ανθρωποκτονία και δεν είναι του 12ου κεφαλαίου. Αυτή είναι η πρόταση που γίνεται με αυτό το νομοσχέδιο. Δηλαδή αντιλαμβάνεστε ότι στα 120.000 ευρώ έχουμε προκαταρκτική, έχουμε ανάκριση, έχουμε βούλευμα, συμβουλίο εφετών ακροατήριο και εδώ είναι κατευθείαν με μία μήνυση στο ακροατήριο, αφού δεν υπάρχει υποχρεωτική προκαταρκτική εξέταση. Ένα δεύτερο που αποπειράθηκε και δεν έγινε ευρύτερα αντιληπτό, στο άρθρο της 43 σας θυμίζω ότι υποχρεωτική τελέγγε λάτα, ακόμη δεν το έχουμε αυτό, αλλά με του πολύ μάλλον θα το έχουμε, το 43 λέει ότι προκαταρκτική εξέταση υποχρεωτική υπάρχει στα δικήματα τριμελούς πλημελιωδικείου, προσώπων ιδιάζοντας δοσηδικίας 111.6 και κατουργήματα. Πράγματι σε αυτά τα σοβαρά, ώστε να τους δοθεί η δυνατότητα ενδεχομένως μιας αρχιοθέτησης με εισαγγελική διάταξη αρχιοθέτησης. Τώρα λοιπόν προστίθεται παρακαλώ, υπάρχει, μην μπερδέψουμε τον παρόντα νόμο με αυτό που σχεδιάζεται, υπάρχει δυνατότητα όπου υπήρξε ΕΔΕ
ή πόρισμα της Εθνικής Αρχής Διαφάνειας μόνον, αυτό να υποκαθιστά την προκαταρκτική εξέταση, οπότε ο εισαγγελέας, αν έχει επαρκείς ενδείξεις για τη δίωξη, την κινεί. Εκτός αν ενδεχομένως αντικείμενο αυτού ήταν μια άλλη πράξη και όχι αυτή την οποία θέλει να διώξει ο εισαγγελέας, οπότε θα έπρεπε να την διατάξει. Τώρα λοιπόν μπαίνει μια περίεργη διάταξη, η οποία λέει και κάθε άλλη αρχής, αορίστως. Που σημαίνει ενδεχομένως, όχι απλώς η Εθνική Αρχή Διαφάνειας, που ενδεχομένως θα λέγαμε είχε ένα πρόσθετο κύρος προφανώς, αλλά και κάθε άλλη αρχή, που σημαίνει οτιδήποτε έρχεται από οποιαδήποτε αρχή υποκαθιστά την προκαταρκτική εξέταση. Μιλάω για τα μείζωνα, τα σοβαρότερα πια, και πάμε απευθείας στη δίωξη. Και αυτό είναι επιτάχυνση και είναι να πάει γρήγορα στο ακροατήριο. Δεύτερον, εξίσου σοβαρό, αν όχι σοβαρότερο. Θυμίζω ότι το μοντέλο το οποίο επιχείρησε ο 46-20, δείχνω τον κύριο Νικολάου και τον κύριο Γιαννίδη, γιατί ήταν μέλη, και έκανε μια θαυμαστή ισορροπία, ότι ο κανόνας, το πέρας της ανάκρισης των κακουργημάτων, είναι το Συμβούλιο Πλημμυριωδικών, που είναι η εγγύηση για το αν μια υπόθεση θα πρέπει να παραπευθεί ή όχι, και το 309 η εξαίρεση, όπου διαπευθείας κλήσεως μπορεί ο εισαγγελέας εφετών με τον πρόεδρο να συμφωνήσουμε για την διαπευθείας κλήσεως παραπομπή. Είναι ένα μοντέλο που πράγματι υπήρξε αρχικά με το νόμο 663 του 1977 και επικράτησε, όπου για λίγα και είχε λειτουργήσει, οφείλω να ομολογήσω. Και είχε συνδυαστεί και με το μονομέλες εφετείου κακουργημάτων. Αλλά μιλάγαμε για ναρκωτικά, διακεκριμένες κλοπές, παράτυπη μετανάστευση και ληστεία. Αυτά τα 4. Επειδή δεν είχαν αποδεικτικές δυσχέρειες και θα μπορούσε να υπάρξει αυτό το μοντέλο παραπομπής. Και δεν υπήρξε αντίρρηση. Με τον νόμο το 4855 προσθέθηκαν και τα δασικά. Απλώς. Μέχρι εκεί. Από εκεί και πέρα λοιπόν αυτό που έρχεται, σχεδιάζεται, είναι ότι σε αυτήν την εξαιρετική διαδικασία παραπομπής, όχι με βούλευμα, αλλά διακλήσεως, με κλητήριο θέσπισμα που επιδίδεται μη υποκείμενο σε προσφυγή εννοείται, το κακουργηματικό κλητήριο θέσπισμα, προσθέθηκαν όλοι οι ειδικοί ποινικοί νόμοι παρακαλώ. Προσθέθηκαν τα αδικήματα, κακουργήματα, του 13ου και 14ου κεφαλαίου, που ήταν τα κοινώς επικίνδυνα εγκλήματα και κατά των συγκοινωνιών. Αυτά λοιπόν τα αδικήματα προσθέθηκαν και όχι μόνο αυτό, αλλά και όσες ανακρίσεις περατώθηκαν από εφέτη ανακριτή κατά το 29 μετά από απόφαση της Ολομέλειας, περατώνονται με κλίση. Αυτό αντιλαμβάνεστε από την τρέχουσα επικαιρότητα ότι ενδεχομένως μπορεί να υπηρετήσει μια υπόθεση που έγινε στη Θεσσαλία. Για να μπορεί με ένα κλητήριο πάνω να πάει κατευθείαν στο ακροατήριο. Δεν είναι όμως δυνατόν για αυτή την υπόθεση που θα μπορούσε κανείς να έχει και να αφιερώσει 2-3 μήνες και να υπάρχει ένα βούλευμα, να είναι δυνατόν οι υποθέσεις να εισάγονται έτσι στο ακροατήριο. Με κλητήριο θέσπισμα, όταν απλώς να θυμίσω, όταν λέμε ειδικοί ποινικοί νόμοι, μιλάμε για την νομιμοποίηση εσόδων από εγκληματικές δραστηριότητες, μιλάμε για απάτες κατά των ευρωπαϊκών κοινοτήτων, 2.803, μιλάμε για πνευματική ιδιοκτησία, μιλάμε για ένα σωρό σοβαρά κακουργήματα, τα οποία αφιλτράριστα δια μιας κλήσεως εισάγονται στο ακροατήριο. Αλλά υπάρχει και κάτι άλλο σοβαρότερο. Το γεγονός ότι από την ανάκριση, φανταστείτε αυτόν τον άνθρωπο, τον ανακριτή, σε αυτή την τετάνια προσπάθεια που έχει κάνει, από το Φεβρουάριο, Μάρτιο, δεν ξέρω, στη Θεσσαλία, να μαζέψει υλικό, ξαφνικά ένας εισαγγελέας και πρόεδρος το κατηγορητήριό του Φεβρουαρίου θα το στείλουν κατευθείαν στο ακροατήριο. Δηλαδή, το τι έκανε αυτός ο άνθρωπος 9 μήνες δεν υπάρχει πουθενά. Αν έχουμε αλλαγές, άλλαξε κάτι. Μήπως πρέπει να αναθεωρηθεί η κατηγορία, να αναπροσαρμοστεί. Μήπως κάποιοι πρέπει να φύγουν. Μήπως κάποιες επιμέρους κατηγορίες πρέπει να φύγουν. Τίποτε. Κλείσει απευθείας στο ακροατήριο. Αυτό είναι επιτάχυνση. Δεν είναι επιβάρυνση του ακροατηρίου που θα κάνει ανάκριση ή θα κάνει αξιολόγηση τότε. Και ας έχω 10 εκθέσεις πραγματογνωμοσύνης που ποιος θα τα φιλτράρει, ποιος θα τα δει, τι θα τα κάνει για να πάει γρήγορα στο ακροατήριο. Γιατί αυτό είναι το νόημα της ποινικής προδικασίας, να πάνε γρήγορα όλα στο ακροατήριο, όταν του στερεί τη δυνατότητα όποια, επαναλαμβάνω, κατηγορία δεν μπορεί να πάει να τερματιστεί εγκαιρότερα. Άρα λοιπόν εδώ ένα θέμα σοβαρό είναι και αυτό. Το βούλευμα του Συμβουλίου των Πλημμυριωδικών ή των εφετών στην περίπτωση του 29 του ανακριτή είναι μια σημαντική εγγύηση. Παρέχεται η δυνατότητα σε ένα συμβούλιο, διότι αφού να πούμε το εξής για να μην παρεξηγηθούμε, με το μοντέλο του 309 δεν έχει υπάρξει συμφωνία, δεν υπάρχει διαφωνία
Όλες εισάγονται κατευθείαν. Μην γελιόμαστε, νομίζω στατιστικά 2 ή 3 υποθέσεις υπήρχαν που περατώθηκαν να τη στείλει στο Συμβούλιο Πλημμυριωδικό να την κλείσει. Αλλά εκεί δεν υπήρχαν προβλήματα. Ο εισαγγελέας όμως, ο οποίος θα αναγκαστεί, συγχωρέστε μου το αναγκαστεί, να κάνει πρόταση στο Συμβούλιο, αφού θα κάνει που θα κάνει, είναι βέβαιο ότι θα κάνει μια επιμελημένη δουλειά. Και αν πρέπει κάποια κατηγορία να βγει, θα βγει. Αν κάποιοι κατηγορούμενοι να βγουν, θα βγουν. Αν είναι ένα διοικητικό συμβούλιο που σέρνεται για να πάει στο ακροατήριο να παραγεί, εκεί θα έχει φύγει. Αν όμως δεν μπορεί να κάνει, αλλά έχει έναν αυτοματισμό στην παραπομπή, δεν θα το κάνει. Και είναι ανθρώπινο και κατανοητό. Γιατί του παρέχεται η ευχέρεια μέσω του 309 να το κάνει. Εδώ λοιπόν, αν κάνει πρόταση στο Συμβούλιο, είναι βέβαιο ότι υπάρχει μια σημαντική, σοβαρή πιθανότητα, είτε αν δεν υπάρχουν οι σοβαρές ενδείξεις, κάποιες να φύγουν. Θα σας πω μόνο το εξής χαρακτηριστικά. Σε μια εκδήλωση που είχαμε κάνει η Ένωση Ελλήνων Ποινικολόγων, όπου ήμασταν ομιλητές, ο γραμματέας της Ενώσεως, ο κύριος Σεβαστίδης, που ήταν μέλος και της Επιτροπής της δικής σας, και εγώ, οι τρεις μας, για την διαδικασία του Δικαστικού Συμβουλίου και τι απέδιδε, παρουσίασε στοιχεία τα οποία εξακολουθούν να είναι τα ίδια, ότι υπήρχαν απαλλακτικά βουλεύματα, παρακαλώ, στα 2 εφετεία νομίζω ήταν τα στατιστικά του στοιχεία, Αθήνα και Θεσσαλονίκη, μέχρι 30%. Δηλαδή 30% από τα κακουργήματα που εισήγονται εξεδίδονται απαλλακτικά βουλεύματα. Με δεδομένο λοιπόν αυτό το μέγεθος, σημαίνει ότι ο νομοθέτης, ο νομοπαρασκευαστής επιλέγει και αυτό το 30% παρακαλώ να πάει στα ακροατήριο. Αυτό το 20%, το 10%. Καταλαβαίνετε, συγχωρέστε με σχήμα λόγου τι σημαίνει αυτό. Όταν ξέρεις αποδεδειγμένα στατιστικά ότι αυτές οι υποθέσεις θα έφευγαν και τώρα επιλέγεις ένα μοντέλο να την εισαγάγεις στο ακροατήριο, αυτό είναι επιτάχυνση παρακαλώ, ή θα στενάζουν το ακροατήριο πάλι για δίκαστα κακουργήματα που πάλι θα μαζεύονται και θα βιανίζουν οι φυλακές και μετά θα κάνεις ένα οριζόντιο νόμο να αποφυλακίζεις και φτωχοδιαβόλους, αλλά και μεγάλους εγκληματίες που θα έπρεπε να είναι μέσα και όχι έξω, με οριζόντιες αποφυλακίσεις. Και έχουμε λοιπόν ακριβώς εδώ, για να ολοκληρώσω και αυτό το κομμάτι, και το εξής. Και λέω το εξής και επικαλούμε τον κύριο οικονόμο μας, μου συγχωρέσει. Οι πρόεδροι εφετών έλεγαν το εξής απλό προχθές μιλώντας στο Ευρωπαϊκό Ινστιτούτο για αυτά τα θέματα. Γιατί δεν έκανε τόσο απλό κάποιος? Οι πρόεδροι εφετών Αθήνα, Πειραιά, Θεσσαλονίκη τουλάχιστον, και η Πάτρα και το Ηράκλειο είναι μεγάλα εφετεία, αλλά λέω, θα μπορούσε να του βάλει ένα ερώτημα. Όταν ανεβαίνετε στην έδρα, δικάσετε ένα κακούργημα, αισθάνεστε καλύτερα στη μελέτη της δικογραφίας και στην εκδίκαση με το κλητήριο, ή αν έχετε ένα βούλευμα? Και ο προϊστάμενος του εφετή Αθηνών είπε ο άνθρωπος, δεν νομίζω ότι υπάρχει ένας εφέτης, ο οποίος θα μπορούσε να σκεφτεί έτσι. Έχει ένα βούλευμα το οποίο, παρακαλώ, έχει καταγράψει σε 2, 3, 5, 10 σελίδες, αυτές είναι οι ενδείξεις ενοχής, αυτά λέει ο κατηγορούμενος, αυτά είναι τα νομικά πειρήματα, τέλειωσε. Το διαβάζεις και πολλές φορές δικογραφίες που είναι τόσες ή τόσες, που δεν διαβάζονται. Ένας δικαστής που δεν ξέρει ανεβαίνοντας στην έδρα από τις 5, 10, 20, ποιες θα δικάσει? Με ένα βούλευμα ξέρει τι γίνεται. Έχει μία πρώτη σοβαρή. Και αυτό είναι ένα κέρδος που θα το έχει και ο εισαγγελέας θα ανέβει στην έδρα και ο προεδρεύων θα το ξέρει και σε κάθε αναβολή λογοραρίου του και από την αρχή. Ποιος θα διαβάσει δικογραφίες με κλητήριο θέσπισμα? Αυτό, αν θέλετε, ενδεχομένως είναι μόνο υπερκατηγορουμένων τελικά. Αν δεν υπάρχει και υποστήριξη κατηγορίας, αφού κανένας δεν θα μπορέσει να αναδείξει τα στοιχεία που ένα βούλευμα θα είχε καταγράψει. Ότι είναι αυτές οι σοβαρές ενδείξεις ενοχής, αυτά λέει ο κατηγορούμενος και να κάνει τον συσχετισμό. Ένα βούλευμα διευκολύνει τους πάντες και εμάς, τους υπερασπιστές πολλές φορές, με ένα βούλευμα καταλαβαίνουμε ότι έχει γίνει. Και προσπαθούμε να κάνουμε από εκεί και πέρα τη δουλειά μας ο καθένας, ή υποστηρίζοντας την κατηγορία αντιστοίχως. Άρα, όλο αυτό το πράγμα, επαναλαμβάνω, είναι αδιανόητο να λέγεται με την επίκληση τάχα ότι αυτό σημαίνει ποιοτική αναβάθμιση και επιτάχυνση. Ενώ αντίθετα σημαίνει μόνο επιβράδυνση και κυρίως επιβάρυνση του ακροατηρίου, το οποίο θα κάθεται από την αρχή να κάνει, να διαβάζει τη δικογραφία, γιατί δεν έχει γίνει καμία αξιολόγηση. Ένα τρίτο θέμα, άλλα 2-3 και θα ολοκληρώσω κύριε Πρόεδρε και εγώ θα χαρώ να κάνουμε συζήτηση. Ένα τρίτο θέμα είναι οι μονοπρόσωπες συνθέσεις. Το είδαμε στο μονομελές πλημμυριωδικείο, πολύ σοβαρό. Όμως είναι και στο κακούργημα, όπως είπε και ο πρόεδρος ο κύριος Μπισμπίκης. Θυμίζω απλώς το εξής. Όταν για πρώτη φορά θεσπίσαμε το μονομελές εφετείο κακουργημάτων, ήταν με το νόμο 4055 του 12. Το 11 λοιπόν η διοικητική ολομέλεια του Αρείου Πάγου πήρε μία θέση και τάχθηκε ομόφωνα παρακαλώ
ότι οι μονομελείς συνθέσεις στο κακούργημα δεν είναι ενδεδειγμένες, διότι δεν παρέχουν τα εχέγγυα ευθυκρισίας, ορθοκρισίας, δεν υπάρχει διάσκεψη ή ανταλλαγή απόψεων, η συνευθύνη στην εκφερόμενη δικαιοδοτική κρίση, άρα έχει ένα σημαντικό έλλειμμα. Με την 7 του 2011, αν θυμάμαι τον αριθμό, η Διοικητική Ολομέλεια είπε αυτό. Το έκαναν όμως. Και δεν σας κρύβω, ήμουνα εκ των πολεμίων αυτών της διατάξεων. Όταν μιλάγαμε ως Ένωση στα εφετεία της χώρας, μας έλεγαν οι ίδιοι εφέτες, φωνάξτε εσείς, πέστε το, δεν το μπορούμε. Οι εφέτες που θα εκαλούνται να δικάσουν. Οφείλω να ομολογήσω, και κάνοντας και εγώ την αυτοκριτική μου, ότι αυτός ο θεσμός πέτυχε. Πέτυχε στο βαθμό όμως που δίκαζε αυτά τα 4 δικήματα, που πράγματι δεν είχαν αποδεικτικά θέματα. Δηλαδή, μια ληστεία, καταρχήν, έτσι, διότι ασφαλώς κάποιες επιμέρους έχουν. Αλλά η ληστεία, ναρκωτικά, διακεκριμένες κλοπές και παράτυπη μετανάστευση ήταν υποθέσεις οι οποίες με διευκόλυνση, θα λέγαμε, ένας εφέτης θα μπορούσε να σταθεί και με την βοήθεια και την επικουρία ενός εισαγγελέα. Αλλά από το σημείο αυτού να πάμε σε όλους τους ειδικούς ποινικούς νόμους διαπευθείας κλήσεως ή να πάμε στο μονομελή εφέτη να δικάσει, όπως ακούσαμε, μέχρι και καθήρξης 20 ετών, είναι τεράστιο το βάρος και νομίζω ειλικρινά ότι θα πρέπει να υπάρχει. Θυμίζω απλώς ότι αυτή είναι η επιλογή από το 2012, ενέμεινε η Επιτροπή το 2019, το 2021 εμείς με το 48-55 βάλαμε μόνο τα δασικά, εκτιμώντας ότι είναι περίπου συναφή με αυτή την έννοια, ότι δεν υπήρχε δυσκολία, και έρχεται μετά από 2 χρόνια με πιο μετρήσιμο μέγεθος και στατιστικό δεδομένο να βάζει όλη αυτή την ύλη μέσα. Είναι κάτι το οποίο ομολογουμένως είναι ακατανόητο. Πενταμελές εφετείο. Ξέρετε ότι είναι μια διάταξη που σήκωσε πολύ θόρυβο. Θυμίζω απλώς ότι προστίθεται στο άρθρο 111 παράγραφος 8 το ότι οι εφέσεις κατά αποφάσεων του τριμελούς εφετείου κακουργημάτων θα δικάζονται από το τριμελές εφετείο κακουργημάτων με αρχαιότερο προεδρεύοντα. Εδώ λοιπόν τίθεται ένα θέμα το οποίο είναι το εξής. Ερωτάτε, το τριμελές εφετείο κακουργημάτων με αρχαιότερο πρόεδρο είναι ανώτερο δικαστήριο? Ποιος θα το πει αυτό? Φανταστείτε το εξής, εφιαλτικό, που αν εγώ ήμουν σε νομοπαρασκευαστική δεν θα κοιμόμουν μέχρι να υπάρξει η πρώτη απόφαση του Στρασβούργου. Έρχεται το πενταμελές, το 7ο πρωτόκολλο της ΕΣΔΑ, άρθρο 2 του 7ου πρωτοκόλλου της ΕΣΔΑ, λέει ανώτερο δικαστήριο. Παράδειγμα, στο χώρο του Συμβουλίου της Ευρώπης των 48, που το δικαιοδοτικό του όργανο είναι το Στρασβούργο, δεν υπάρχει. Δεν υπάρχει. Ερωτάτε, αν έρθει η πρώτη απόφαση του πενταμελούς εφετείου, ήδη τριμελούς εφετείου κακουργημάτων, που βάλει ο κατηγορούμενος και στον Άριο Πάγο, εξαντλήσει την εθνική δικαιοδοσία και βάλει το θέμα ότι το δικαστήριο αυτό είναι παράνομο, συγχωρέστε μου την έκφραση, διότι με αυξημένη τυπικής ισχύως διάταξη δεν είναι ανώτερο. Σε 6 μήνες στο Στρασβούργο και έρχεται το Στρασβούργο και τεινάζει στον αέρα την απόφαση ότι υπάρχει παραβίαση του 7ου πρωτοκόλλου της ΕΣΔΑ. Που σημαίνει, παρακαλώ, επανάληψη της δίκης και όχι μόνο αυτών, και όσα πενταμελή εντωμεταξύ δικάστηκαν και ακόμη υπάρχει δυνατότητα προσφυγής στον Άριο Πάγο ή στο Στρασβούργο. Πώς παίρνει κανείς και πώς παίρνει την ευθύνη να κάνεις αυτή την επιλογή και ενδεχομένως να παρασύρεις και να δικάσει την ελληνική δημοκρατία για τέτοιες παραβάσεις? Πώς το κάνει αυτό? Ή πιστεύεις ενδεχομένως ότι εκείνοι θα πούνε τόσες υποθέσεις να μην τις τεινάξουν στον αέρα? Δεν είναι έτσι αυτή η λογική και η νοοτροπία εκείνων των δικαιοδοτικών οργάνων. Τεράστιο θέμα. Δηλαδή μια συμβατότητα, και σκέπτεται κανένας, είπε κάτι προχθές ο κύριος Γιαννίδης, ότι δηλαδή εδώ σκεπτόμαστε με μια λογική, θα ρίξει και εδώ είμαστε μεταξύ μας, αγνοώντας και το Σύνταγμα και τα ευρωπαϊκά κείμενα. Έχουμε αυτές τις διατάξεις. Άλλο θέμα. Το ΜΟΔ, το μεικτό ορκωτό δικαστήριο και μεικτό ορκωτό εφετείο. Έρχεται, η αρχική πρόβλεψη, ξέρετε, ήταν να αποφαίνονται επί της ενοχής. Μετά είναι και επί της κύριας ποινής. Δηλαδή, μέχρι εκεί είναι το μεικτό ορκωτό δικαστήριο, από εκεί και πέρα διώχνουμε τους ενόρκους και ασχολιόμαστε με τις παρεπόμενες ποινές, με το αν θα δώσουμε αναστολή, αν θα δώσουμε μετατροπή, αν θα δώσουμε ανασταλτικό, ερήμην των ενόρκων. Μα επιτέλους, εδώ κατά το 1997, ο φυσικός δικαστής των κακουργημάτων είναι το μεικτό ορκωτό δικαστήριο, εκ του συντάγματος. Όταν λοιπόν και αφαιρέθηκε η ύλη πολύ και διωγγώθηκαν τα εφετεία σε βάρος του. Αυτός είναι ο θεσμός. Αλλά όχι à la carte, ό,τι θέλεις παίρνεις. Αυτό δικάζει τις υποθέσεις. Όχι μέχρι εκεί, με μεζούρα. Αυτό δικάζει. Άρα είναι προφανής η αντισυνταγματικότητα. Διότι είναι ασύμβατο με το 1997 που λέει ότι ο φυσικός δικαστής είναι το μεικτό ορκωτό. Όχι μέχρι εκεί. Το μεικτό ορκωτό δικαστήριο. Άλλο λοιπόν θέμα ασυμβατότητας.
Τρίτον, επειδή πολύ αναλώθηκε νομοπαρασκευαστικά το σχέδιο με την προδικασία, μπαίνει και στην κύρια διαδικασία. Και δύο παραδείγματα να πω για να ολοκληρώσω. Ήδη υπόθηκε από τον κύριο Μπισμπίκη. Αντιλαμβάνεστε ότι στις σοβαρότερες υποθέσεις συνήθως όλη η κατηγορία στηρίζεται σε έναν μάρτυρα που είναι αστυνομικός υπάλληλος, είναι τελωνιακός, που επιβεβαιώνει τις υπάρχουσες ενδείξεις ενοχής. Εδώ λοιπόν υπάρχει διάταξη, προβλέπεται στο 215, που είναι το άρθρο, να επιτρέπεται να διαβάζονται οι καταθέσεις αυτών των οργάνων, των αστυνομικών ή άλλων οργάνων προανακριτικών, και να μην καλούνται στο δικαστήριο, εκτός αν κρίνει, παρακαλώ, μόνο ο εισαγγελέας στο δικαστήριο. Δηλαδή ο κατηγορούμενος του πέφτει λόγος. Μα η ΕΣΔΑ 6.3 Δέλτα, παρακαλώ, προβλέπει, και αυτό θεσμοθετήσαμε, προβλέπει ότι ο κατηγορούμενος έχει το δικαίωμα, να το πω, to examine or cross-examine witnesses. Το λέει cross-examination γιατί έχουν οι Αγγλοσάξονες. Το δικαίωμά μου, του κατηγορουμένου. Όταν λοιπόν έρχεσαι και ευθέως πλέον θέτει ζήτημα ότι αυτός ο μάρτυρας δεν χρειάζεται και θα διαβάσω την κατάθεση, είναι τρομερό. Και ξέρετε, δεν είναι μόνο συμβατότητες με το 6.3 Δέλτα της ΕΣΔΑ, άρα μια κατάργηση του δικαιώματος του κατηγορουμένου. Είναι για το ίδιο το δικαστήριο. Αντιλαμβάνεστε να καλούμε το δικαστή μας να κρίνει διαβάζοντας μια κατάθεση, ενώ όταν έχει ζωντανή τη μαρτυρία που αν καταλάβει ότι πρόκειται για ένα μάρτυρα, αναξιόπιστο, υπολελειμμένο τη διάνοια, οτιδήποτε. Πώς θα πάρει την ευθύνη μιας δικανικής ψήφου και να βάλει καθήρξεις χωρίς να δει τον μοναδικό ενδεχομένως κατήγορο? Πώς θα το κάνει? Με αποτέλεσμα ενδεχομένως η επιτάχυνση αυτή να σημαίνει επιβάρυνση, γιατί ένα δικαστήριο δεν μπορώ να διανοηθώ ότι δεν θα αναβάλει, ή έναν εισαγγελέα που σέβεται τις αρχές του κράτους δικαίου και δεν είναι τέτοιων αντιλήψεων, εμφορούμενος, να κάνει αυτό που πρέπει να κάνει. Να κάνει κατά ανάγκη για κρίσονες 352 ή να καλεί το μάρτυρα. Παρά τα αυτά όμως, το γεγονός ότι εδώ υπάρχει μια νομοθέτηση, αγνοούνται συνταγματικές διατάξεις και διατάξεις αυξημένης τυπικής ισχύως, φέρνει αυτά τα θέματα. Και βέβαια, αυτό που είπα και παρενέβαλα που είπε ο εκλεκτός ο διακεκριμένος καθηγητής ο κ. Γιαννίδης, είναι το εξής. Είναι τρομερό για μένα. Δύο διατάξεις μόνο θα αναφέρω. Το 83, απλώς σας θυμίζω, 84 τα ελαφρυντικά, 85 άπαξ μείωση και πολλοί λόγοι να υπάρχουν συρροής άπαξ, αλλά το 83 παρακαλώ, ενώ η προβλέψη ήταν 5-20-2-12, 5-10-1-6, 10-15-2-12. Έρχεται λοιπόν παρακαλώ και αφήνει μεν τα ανώτατα όρια τα ίδια, καλώς, αλλά τα κατώτερα όρια τα αυξάνει κατά ένα χρόνο. Εκεί που είναι 2 λέει 3. Εκεί που είναι 1 λέει 2. Το 2 και το 3 παρακαλώ πρέπει να σκεφτούμε ότι με τις προτάσεις που γίνονται είναι μερικοί επί της φυλακή. Άρα ένας δικαστής τον καταδικάζει το δικαστή να μην μπορεί βάζοντας μία ποινή, αφού εκ του νόμου είναι 3, εκ του νόμου είναι 2 και αν είναι κατά εξακολούθηση πάνω από 2, να στείλει φυλακή ανθρώπου που δεν θα το έκανε. Διότι υπάρχουν 5 ελαφρυντικά. Διότι έχει επιστρέψει τα πάντα τα χρήματα και έχει τόσα ελαφρυντικά που θα του βάζει μια ποινή με αναστολή. Και τώρα του λέω όχι 3, που σημαίνει δυσπιστή στη δικαιοδοτική κρίση του δικαστή. Δηλαδή από τη μία δεν εμπιστεύομαι το τριμελές εφετείο, αλλά από την άλλη εμπιστεύομαι το μονομελή εφέτη να δικάσει. Ούτε στο ανασταλτικό. Δηλαδή αυτό που είπε ο κύριος Γιαννίδης, ότι τέτοια δυσπιστία στη δικαιοδοτική κρίση που τα πάντα αποθέτουμε στην κρίση του δικαστή δεν μπορεί να υπάρχει με αυτή την έννοια. Νομίζω λοιπόν, και να τελειώσω κύριε Πρόεδρε και να πάμε στην όποια συζήτηση για το θέμα, ειλικρινά πιστεύω ότι σε όλο το φάσμα αυτών των επιλογών και ουσιαστικών, και ένα τελευταίο που το θυμήθηκα τώρα, κάποια στιγμή είχα έρθει εδώ, δεν θυμάμαι τώρα, Δεκέμβρη, Γενάρη, Μάρτη, γιατί ήμουν Θεσσαλονίκη, Λάρισα κτλ. Ο κύριος Νικολάου έβαλε ένα θέμα πολύ σημαντικό που το αντιμετωπίζει η Ελλάδα. Τι δηλαδή? Με το πλαίσιο ποινής αντί ισόβια 5-15. Η απόπειρα και η απλή συνέργεια. 5-15. Τέθηκε λοιπόν το θέμα και το έβαλε ο κύριος Νικολάου πράγματι, και υπάρχει και σε άλλες εφετειακές έδρες και κάποια δικαστήρια άρχισαν να προβληματίζονται ως προς το εξής. Το 5-15 σημαίνει εκ του νόμου είναι μία άλλη ποινή. Άρα κανονικά δεν μπορεί να εφαρμόσει το άρθρο 19 που λέει θα πάρει την ποινή του πλήρους αδικήματος για να πας σε θέματα, 4 θέματα. Ένα ουσιαστικού δικαίου που είναι η παραγραφή,
αν η παραγραφή είναι 20 χρόνια ή 15, αφού το πλαίσιο ποινής δεν είναι ισόβιατο, αλλά είναι τόσο, ή αν θα πας σε 3 άλλα δικονομικά θέματα που είναι η ποινική διαπραγμάτευση, αυτό νομίζω είχε θέσει τότε, τα ανώτατα όρια προσωρινής κράτησης, 2, ή με το 309 η εισαγωγή ίσονος βαρύτητας υποθέσεων. Επειδή λοιπόν προφανέστατα υπήρξαν τέτοια προβλήματα, η αλλαγή που επιχειρήθηκε φοβούμαι ότι ενδεχομένως και σε αυτό το σημείο είναι να πάω στη δυνατότητα επιβολής πλήρους ποινής για να εφαρμόζω το 19 ώστε να παρακάμψω τα άλλα. Νομίζω λοιπόν ότι όλα αυτά δεν μπορούν να σταθούν, δεν έχουν ειλικρινά σοβαρότητα, δεν αντέχουν σε επιστημονική κριτική και δεν μπορώ να φανταστώ ότι οι δικαστές μας και οι εισαγγελείς μας δεν θα έχουν πρόβλημα εάν θα κληθούν να εφαρμόσουν. Είναι βέβαιο ότι θα κάνουν το οτιδήποτε μπορούν, αλλά το θεσμικό πλαίσιο εδώ πέρα είναι τόσο βαρύ, τόσο επαχθές, ώστε θα τους φέρει και εκείνους προερχόντως σε δύσκολη θέση. Ευχαριστώ. Και ο κ. Συρίδης με τον εκμεριωμένο λόγο του κατέδειξε ότι ούτε ο σκοπός επιταχύνσεως της απονομής ποινικής δικαιοσύνης επιτυχάνεται με αυτό το πλέγμα των διατάξεων, αφού πέρα το ότι δεν ανταποκρίνεται στις δικαιοκρατικές απαιτήσεις, πρακτικά επιφέρει συμφόρηση στα πινάκια, διότι με την περικοπή των διαφόρων διαδικαστικών σταδίων, κυρίως της ενδιάμεσης διαδικασίας, με την αθρώα παρακοπή των υποθέσεων στο ακροατήριο, όχι μόνο αλλοιώνει την αξιακή δομή της ποινικής δίκης όπως μέχρι τώρα την ξέρουμε, έτσι, περικόπτοντας και δικαιώματα κτλ. Και παραβιάζοντας θεμελιώδεις αρχές. Παραδείγματος χάρη αυτό που είπε ότι μπορεί ο αστυνομικός μόνο να εξετάζεται, να μην εξετάζεται, απλώς να αναγυγνώσκεται η κατάθεσή του. Φανταστείτε τώρα τα εφετεία που δικάζουν εγκληματικές οργανώσεις, όπου συνήθως το αποδεικτικό υλικό είναι ένα συνοθήλευμα από παπομαγνητογονήσεις. Και καλούμε τον αστυνομικό να καταθέσει, προσέξτε, καλούμε να μας αποκωδικοποιήσει ορισμένα από αυτά, να μην τον έχουμε εκεί να μας εξηγεί και να αναγκάζει το δικαστήριο να διατάζει την προσαγωγή του ή ο κατηγορούμενος να μπορεί να τον εξετάσει. Αυτό δηλαδή δημιουργεί και μια ψευδή αποδεικτική βάση, όπως είπατε. Αυτά είχαμε να πούμε, τελειώσαμε με εμάς. Επειδή όμως βλέπω και την κυρία Τζανετάκη, Ντόνια Τζανετάκη, που είναι καθηγήτρια του ποινικού δικαίου της νομικής σχολής του Πανεπιστημίου Αθηνών και έχει ιδιαίτερη ενασχόληση με την ποινολογία, θα μπορούσε να μας κάνει, αν ήθελε, μια παρέμβαση σχετικά με τις ποινές. Αν ήθελε. Ποιος με μαρτύρησε. Εγώ είπα να εισχωρήσω και το χρόνο μου, διότι η κυρία είναι ευτύχημα ότι είναι εδώ η κυρία Τζανετάκη, είναι η κορυφαία στην ποινολογία και αξίζει τον κόπο να την ακούσει. Μια μικρή παρέμβαση. Δεν έχω ετοιμάσει καμία παρέμβαση. Είμαι πολύ ευτυχής με το ρόλο μου ως ακροάτρια και σύζυγος. Κοιτάξτε, δύο λόγια να κάνουμε τη συζήτηση. Καλησπέρα. Νομίζω ότι έχουμε υποτίμηση τα βασικά. Αυτό που θα ήθελα λίγο να προβληματιστούμε είναι σε σχέση με το πώς μπορεί να δικαιολογήσει κανείς, πώς μπορεί να δικαιολογηθούν οι αλλαγές, οι πολύ μεγάλες αλλαγές που φέρνουν αυτές τις τροποποίησεις στο σύστημα ποινών. Πώς μπορεί να δικαιολογηθούν? Μπορεί να δικαιολογηθούν εγκληματοπροληπτικά, μπορεί να δικαιολογηθούν από τη σκοπιά της δικής ανταπόδοσης. Όχι γιατί γίνονται, δεν είναι κοινωνιολογικό το ερώτημα, έτσι, ποια είναι τα κίνητρα πίσω από τις επιλογές αυτές, αλλά αν μπορώ να τις δικαιολογήσω. Εγκληματοπροληπτικά είναι πάρα πολύ αμφίβολο το αν μπορεί να δικαιολογηθούν. Και νομίζω ότι μπορεί να είναι οι αλλαγές αυτές αντιπαραγωγικές από τη σκοπιά της προληπτικής λειτουργίας της ποινής. Και να δούμε πολύ σύντομα το γιατί. Έτσι. Η ποινή από το σύστημα ποινικής δικαιοσύνης και τις ποινές μπορεί να περιμένει κανένας λίγα πράγματα. Έτσι. Η εγκληματικότητα, η αύξηση, η μείωση κτλ. Καθορίζονται σε πολύ μεγάλο βαθμό και η πρόληψή της
από άλλους παράγοντες και συνδέονται με την ευρύτερη πολιτική, κοινωνική, εκπαιδευτική και ούτω καθεξής και συνθήκες. Το ποινικό σύστημα έρχεται αργά και πετυχαίνει λίγα πράγματα. Αλλά, εν πάση περιπτώσει, αυτά τα λίγα μπορεί να είναι γενική πρόληψη για το να αποτρέψει η απειλή μεγαλύτερων ποινών τους ενδυνάμει δράστες, ή μπορεί να είναι ειδική πρόληψη, τον ίδιο το δράστη, δηλαδή να τον αποτρέψει η εμπειρία της έκτησης, είτε φοβιστικά, είτε πανεντάσσοντάς τον, αλλάζοντάς τον, είτε ακριστεύοντάς τον, αδρανοποιώντας τον, ακριστεύοντάς τον για το διάστημα που έχει την ποινή του. Εκτός από τη θανατική που το είναι πλήρης η ακριστεύση. Σε σχέση με την γενική πρόληψη, έτσι, δηλαδή την αποτροπή μέσω της αύξησης της βαρύτητας, ξέρουμε πάρα πολύ καλά ότι οι βασικοί αποτρεπτικοί παράγοντες είναι η πιθανότητα, η υποκειμενική πιθανότητα της σύλληψης από τον ενδυνάμει δράστη, τον ούτω υποψηφίων των δραστών. Αυτό είναι το βασικότερο, αυτό είναι αυτό που μετράει, υπολογίζει, στο βαθμό που υπολογίζει και όσοι υπολογίζουν. Και από εκεί και πέρα είναι η βεβαιότητα της ποινής. Δηλαδή η κατάγνωση της ενοχής, στην περίπτωση του ένοχου δράστη, πώς πάλι υπολογίζει ότι θα εξελιχθεί. Η βαρύτητα της ποινής είναι ο τρίτος αποτρεπτικός παράγοντας, ο οποίος όμως έχει περιορισμένη επίδραση. Δηλαδή χρειάζεται να είναι οι ποινές να έχουν μια κάποια βαρύτητα, ούτως ώστε να μπορέσουν να λειτουργήσουν ως αντικίνητρο, έτσι στο νου του μέσου δράστη, αλλά η αύξηση της βαρύτητας τους πέραν αυτού του σημείου δεν αυξάνει την αποτρεπτική λειτουργία της ποινής. Αυτό υπάρχει ευρύτατη συνένεση επιστημονικά πάνω σε αυτό. Οι ποινές που προβλέπει ο ποινικός κώδικας του 19, οι πλημεληματικές για παράδειγμα ποινές, συνεπάγονταν κόστος, ουσιαστικό κόστος. Και έγινε αρκετή συζήτηση, αναφέρθηκε δηλαδή και η αναστολή στην οποία μπορούν επιπλέον να προσθεθούν διάφοροι όροι, ορισμένοι από τους οποίους είναι και αρκετά επαχθείς, ορισμένοι από τους οποίους προσαρμόζονται στις ιδιαιτερότητες και ιδιαίτερες ανάγκες των δραστών. Η απλή αναστολή, αναστολή με πρόσθετες υποχρεώσεις και όρους, η μερική αναστολή, η κοινοφελής εργασία, έτσι, η αναλογική χρηματική ποινή, που ο σκοπός της είναι να την αισθανθεί το ίδιο ή τέλος πάντων να την αισθανθεί και ο εύπορος δράστης επαρκώς. Και η έκτηση, όλα αυτά της ποινής στο σύνολό της, όλα αυτά προβλέπονταν ως δυνατότητες από τον ποινικό κώδικα του 19, ο οποίος ήρθε για να αντιμετωπίσει την ατιμωρησία του παλιού συστήματος. Έτσι. Και όχι μόνο ο ποινικός κώδικας του 19, και όλοι τις προηγούμενες επιτροπές αναθεώρησης, από το 2005, Επιτροπή Ανδρουλάκη και Μανολεδάκη κτλ. Αυτό επεδίωξαν να κάνει. Και το πέτυχαν. Δηλαδή δεν μπορεί να μιλήσει κανένας για τιμωρησία των πλημμυρισμάτων. Στον βαθμό που υπάρχει, είναι επειδή κομβικοί θεσμοί του κώδικα αυτού και δεν εφαρμόζεται. Η κοινοφελής εργασία για 4 χρόνια τώρα δεν έχει οργανωθεί. Έτσι δεν υπάρχει, δεν εφαρμόζεται. Το ίδιο και η αναστολή με την μορφή που την προέβλεψε και τα λοιπά. Από πλευράς γενικής πρόληψης, επομένως, είναι λίγα αναμφίβολο το αν θα έχει καλύτερα αποτελέσματα ο καινούριος οι αλλαγές αυτές. Από πλευράς ειδικής πρόληψης. Από πλευράς ειδικής πρόληψης, μόνο αντιπαραγωγικός και αρνητικός μπορεί να είναι ο νόμος, εάν ψηφιστεί με αυτή τη μορφή του. Έτσι, δηλαδή, εκτός από την να βάλουμε στην άκρη την αχρήστευση, δηλαδή από πλευράς επανένταξης. Η επανένταξη έχει προϋποθέσεις που σχετίζονται με την εφαρμογή των ποινών και τη διοίκηση και την οργάνωσή τους. Έτσι, εδώ η οργάνωση και η κατάσταση, οι συνθήκες, ας πούμε, στις φυλακές είναι γνωστές, υποστελέχωση ακραία, δηλαδή μόνο αρνητική επίδραση μπορεί να έχει η έκτηση στη πολύ μεγάλη πλειοψηφία των ανθρώπων που την εκτίουν. Και το ίδιο ισχύει και για τις κοινοτικές, τις αιτιόμενες στην κοινότητα, οι οποίες δεν εφαρμόζονται ή στο βαθμό που εφαρμόζονται δεν είναι
επαρκής, ας πούμε. Άρα, για το να θεωρείς ότι η στερετική της ελευθερίας ποινή είναι αποδίδει και θα την χρησιμοποιήσω ευρέως για όλους τους δράστες π.χ. της κατηγορίας 2 έως 3 ετών, δηλαδή για μεσαίας βαρύτητας πλημελήματα, έτσι, όχι για τα μεγάλης βαρύτητας πλημελήματα. Θα τη χρησιμοποιήσω για όλους, δεν υπάρχει άλλη λύση για τα 2 με 3. Αυτό το πράγμα μόνο αρνητικές συνέπειες και παρενέργειες μπορεί να έχει για τον ίδιο τον δράστη, για την κοινότητα, για την οικογένειά του, για την κοινότητα, ανθρώπους πολλοί από τους οποίους έχουν ήδη προβλήματα και γι' αυτό επαναλαμβάνω την μικρή εγκληματικότητα. Αυτούς τους ανθρώπους αντί να τους με κάποιο τρόπο να βοηθήσει κανένα στην επανένταξη, έτσι, τους σπρώχνει, αντί στην απεμπλοκή, κάνει την εμπλοκή τους στην εγκληματικότητα και στο σύστημα ποινικής δικαιοσύνης πολύ μεγαλύτερη. Έτσι, την περιθωριοποίηση, στην περιθωριοποίηση οδηγεί. Όχι στην βιωσιμότητα του συστήματος. Από αχρήστευση, αδανοποίηση, αυτό επιδιώκει να κάνει κάπως ο νόμος με τις αλλαγές στην φοροαναπόλυση, την αύξηση των χρονικών προϋποθέσεων του νόμου του 21 και τώρα την επαναφορά των ουσιαστικών κριτηρίων για την πρόγνωση. Η επαναφορά των ουσιαστικών κριτηρίων, δηλαδή πέρα της διαγωγής του δράστη φυλακή, το οποίο ήταν το κριτήριο που επέτρεπε ο ποινικός κώδικας του 19 για την χορήγησή της, για την πρόγνωση δηλαδή της μελλοντικής συμπεριφοράς, προστίθενται τώρα και άλλα κριτήρια, ένα των οποίων είναι η επικινδυνότητα της πράξης, έτσι, κοινωνικές και άλλες συνθήκες του δράστη κτλ. Χωρίς να σχολιάσει κανείς ένα προς ένα για αυτά τα κριτήρια, γενικά η ύπαρξη ουσιαστικών, η πρόβλεψη ουσιαστικών προϋποθέσεων για την χορήγηση της αναπόλυσης και την αντιμετώπιση της επικινδυνότητας του δράστη είναι κάτι το οποίο κατά τη γνώμη μου δεν είναι λάθος. Έτσι, η επικινδυνότητα υπάρχει σε κάποιες περιπτώσεις. Δηλαδή, και όσο και αν δεν ταιριάζει καλά με το δίκαιο της πράξης, αν δεν συνάδει, παρόλα αυτά είναι δύσκολο να την αγνοήσει κανείς την έννοια αυτή εντελώς. Έτσι, αλλά και εκεί, εφόσον δεν έχουμε ένα σοφρονιστικό σύστημα το οποίο να λειτουργεί, έχουμε αυτές τις ακραία υποστελεχωμένες φυλακές, τις οποίες δεν γνωρίζουν τον κρατούμενο οι εργαζόμενοι τους, δεν υπάρχει εξειδικευμένο προσωπικό, δεν υπάρχουν στοιχεία και φάκελους για το κρατούμενο. Βάσει ποιων στοιχείων θα αποφασιστεί η χορήγηση, θα γίνει πρόγνωση για τη μελλοντική τους περιφέρεια και θα αποφασιστεί η χορήγηση ή η μη χορήγηση φοροαναπόλυσης. Δηλαδή για να λειτουργήσουν οι θεσμοί που και αυτός ο κώδικας που θα προκύψει μετά από αυτές τις αλλαγές απαιτεί, έτσι χρειάζεται διοίκηση. Εδώ έχουμε μια αντιστροφή προτεραιοτήτων. Έτσι, αντί να δούμε πού είναι το πραγματικό πρόβλημα στο σύστημα ποινών που έχει να κάνει με την εφαρμογή του, τις λειτουργικές προϋποθέσεις εφαρμογής του, με τρόπο που να οδηγεί στην επανένταξη και όχι στην μεγαλύτερη εμπλοκή των ανθρώπων, έτσι, και να αντιμετωπίσει την επικοινωνία και όλα αυτά. Δεν ασχολούμαστε με αυτό καθόλου και ασχολούμαστε μόνο με το να αυξήσουμε την βαρύτητα των ποινών. Υπηρετεί αυτό την ανταπόδοση, την δημιουργικότητα, ποιος βαθμός, ποια βαρύτητα ποινής χρειάζεται για να εκφράσει την δέουσα αποδοκιμασία και απαξία του εγκλήματος. Αυτό η απάντηση δεν είναι μία, αυτό εξαρτάται από την κοινωνική σύμβαση σε κάθε χώρα. Το θέμα είναι ότι, όπως το αντιλαμβάνεται ο νομοθέτης, για να εκφραστεί η δέουσα αποδοκιμασία, για να δημιουργηθεί ο δράστη, χρειαζόμαστε εμείς πολύ μεγαλύτερη δόση ποινής από τη Γερμανία. Έτσι, στους Γερμανούς τα 2 χρόνια θεωρούνται μια βαριά ποινή. Εντάξει, η συντριπτική πλειοψηφία των καταδικαστέντων παίρνει ποινές μικρότερες του 1 έτους. Δράστες κακουργημάτων, οι συνήθεις ποινές δεν υπερβαίνουν τα 3 χρόνια, τα 4 χρόνια. Σε εμάς τα 5 χρόνια είναι το πλαφόν πλημελημάτων κακουργημάτων, το όριο, το σημείο τομής, και δεν έχει καμία αξία η ποινή των 5 ετών. Αυτό προσπάθησε να το αλλάξει ο ποινικός κώδικας το 19 και όλες οι επιτροπές, ξεκινώντας από την Επιτροπή Ανδρουλάκη το 2005, πριν από αυτό, να αλλάξει αυτή τη σύμβαση, να αποκτήσει αξία ο χρόνος στέρησης της ελευθερίας. Πράγμα το οποίο η πολιτική που ακολουθήθηκε για την αντιμετώπιση του υπερπληθυσμού για τα επόμενα, από τη δεκαετία του 90 ως
τέλος πάντων έχει την ψήφιση του 19, ήταν φοβερά βλαπτική ως προς αυτό. Γιατί δημιούργησε πληθωριστικές πιέσεις όλη αυτή η προσπάθεια έμεσης μείωσης των ποινών μέσω της αύξησης της μετατρεψιμότητας, της δυνατότητας της αναστολής, της μείωσης του ποσοστού που εκδίδει κανείς μέσω της συμφόρων απόλυσης. Όλη αυτή η πολιτική που έγινε για την αντιμετώπιση του προπληθισμού δημιούργησε πληθωριστικές πιέσεις στην βαρύτητα των επιβαλλόμενων ποινών, με αποτέλεσμα να μειώνεται η αξία του κράτους της ελευθερίας. Να μην έχει αξία πλέον. Αυτό το ποια αξία πρέπει να έχει είναι ένα ανοιχτό ερώτημα και έχει να κάνει με το πώς καταλαβαίνουμε τους εαυτούς μας, πού θέλουμε να ανήκουμε. Αν θέλουμε να ανήκουμε στην Ευρώπη και στη Δυτική Ευρώπη και στην αντίληψη που εκεί υπάρχει για το ποια είναι η δέουσα βαρύτητα των ποινών, τότε η αύξηση ξανά στα 20 χρόνια, η κατάργηση της διαζευτικής πρόβλεψης, ισόβιων πρόσχερης κάθεξης και όλα αυτά, η υποκριτική έκτηση, μερική έκτηση για όλους, ειδικοπολιτικά, καταστροφικό, για όλους τους που έχουν καταδικαστεί σε ποινή 2-3 χρόνια, δεν βγάζει νόημα. Είναι μια τιμωρητικότητα, αν θέλετε, η τιμωρητικότητα ως αρετή, ως κάτι για το οποίο πρέπει να είμαστε περήφανοι, να το κάνουμε ευχαρίστως. Αυτό είναι αμερικανική αντίληψη των τελευταίων δεκαετιών, πρέπει να είναι κανείς. Και αυτό έχει οδηγήσει στο να είναι η πιο τιμωρητική, περισσότερο τιμωρητική χώρα παγκοσμίως, με δεκαπλάσιο ποσοστό φυλάκισης από εκείνο αρκετών ή ορισμένων δυτικοευρωπαϊκών χώρων. Πού θέλουμε να είναι. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστώ πολύ την κυρία Τζανετάκη και τώρα έχουμε ένα χρόνο για να διατυπώσετε τις ερωτήσεις σας. Μια κοινή διαπίστωση είναι ότι οι εγκληματικές πράξεις εισάγονται προς εκδίκαση και καθίστανται αμετάκλητες οι τυχόν επιβαλλόμενες ποινές μετά από δεκαετίες, θα λέγει κανείς. Αυτό είναι ένα υπαρκτό πρόβλημα, μια ζωφερή πραγματικότητα για την οποία έχουμε καταδικαστεί επανειλημμένως το Ευρωπαϊκό Δικαστήριο και κάτι πρέπει να γίνει, κάτι πρέπει να αλλάξει. Είναι προς συζήτηση τι πρέπει να αλλάξει. Δεν είναι δυνατόν υποθέσεις που τελούνται προδιετία σε μια χώρα του εξωτερικού, μετά διετία εκδικάζονται, έτσι, και έχουν ικανοποιήσει και το κοινό συναίσθημα, αλλά και έχει αποδοθεί δικαιοσύνη. Και εδώ να αγόμαστε στο πενταμελές εφετείο, να έρχεται η υπόθεση μετά από 18 χρόνια και πολλές φορές και μετά δεκαετία από την πρωτόδικη απόφαση. Να εκδικάζονται στα όρια της παραγράφης σχεδόν 19 έτη μετά. Κάτι πρέπει να γίνει, κάτι πρέπει να αλλάξει. Πρέπει να το συζητήσουμε σοβαρά. Δεν μπορεί να παραμείνει έτσι όπως έχει το σύστημα. Έτσι. Πρέπει να το δούμε αυτό. Δεν μπορούμε να το αφήσουμε έτσι. Γιατί διαχέεται μια αίσθηση ατιμωρησίας στην κοινή οικονομία. Ότι τα δικαστήρια δεν δικάζουν, δεν καταδικάζουν και αργεί η απονομή και της ποινικής και της πολιτικής βεβαίως δικαιοσύνης, που είναι ένα άλλο θέμα. Έτσι. Η δικαιοσύνη δεν αρκεί να αποδίδεται, πρέπει να αποδίδεται και σε κάποιο εύλογο χρόνο για να επιτελεί τη λειτουργία της. Είναι ένα μεγάλο ζήτημα που δυστυχώς δεν έχουμε καταφέρει μέχρι τώρα να το αντιμετωπίσουμε. Και δεν το αντιμετωπίζουμε τώρα. Κάτι πρέπει να αλλάξει όμως. Έτσι. Αν θέλουμε να πούμε ότι επιτελούμε το ρόλο μας όλοι, και οι δικαστές και οι υπερασπιστές και οι πάντες. Πάντως τα συμβούλια είναι μια κάποια λύση. Έχουν λειτουργήσει αποτελεσματικά. Ένα άλλο ερώτημα είναι μέχρι τώρα. Ή πολλές φορές μέχρι να φτάσει στο ακροατήριο η υπόθεση έχει περάσει ο χρόνος, Ναι. έτσι, και έχει ξεχαστεί, ας το πούμε έτσι. Θα πρέπει να λειτουργήσει και η ποινική διαπραγμάτευση. Ναι, αυτό είναι μια καλή βάση. Σίγουρα. Πρέπει και ίσως να εκπαιδευτούν και οι εισαγγελείς πάνω στο ζήτημα της ποινικής διαπραγμάτευσης, γιατί το αντιμετωπίζουν το ζήτημα αυτό με μια ευθυνοφοβία. Ναι. Έτσι. Θα χρειάζεται μια. Ίσως το βλέπουν ενδεχομένως και κάποια παραπάνω δουλειά που καλούνται να κάνουν. Να μην εκτεθειμένοι σε υποψίες και κάτι. Έτσι. Αυτά είναι τα δυσχερή ζητήματα που γι' αυτό και είναι πολύ επιφυλακτικοί. Να δοθεί δηλαδή μεγαλύτερη ευχέρεια στον εισαγγελέα να διαπραγματεύεται το είδος. Ενώ στο εξωτικό δίκαιο Το έχουν είδαμε αυτό, ο Στρός καν δεν πήγε καν στο δικαστήριο.
Αν κάναμε εδώ αντίστοιχα, φανταστείτε τι θα γινόταν. Έτσι είναι και πώς εκπαιδεύεις το κοινωνικό σύνολο να δέχεται ορισμένους θεσμούς. Γιατί όταν έχεις τους τηλεοπτικούς δημοσιογράφους να λένε εντάξει, αυτός τιμωρήθηκε σε 1 χρόνο θα βγει έξω. Πού το ξέρει, πώς θα βγει και αν θα βγει, πού το ξέρει. Και αυτοί διαπαιδαγωγούν την κοινωνία. Διαμορφώνουν την κοινή γνώμη. Και κλονίζουν την εμπιστοσύνη στο μεσαίος δικαιοσύνη. Ο κύριος Γεωργόπουλος. Να συγχαρώ τους ομιλητές για τις εξαιρετικές εισηγήσεις τους. Ήθελα να αναφερθώ σε μια άλλη διάταξη, η οποία θεωρώ ότι είναι αρκετά προβληματική. Ενδεχομένως ο κ. Τσιρίδης δεν πρόλαβε να αναφερθεί στην αύξηση του ορίου του εκλειτού. Δηλαδή, πλέον έχουμε στο μονομελές κλινιοδικείο το όριο του εκλειτού είναι τουλάχιστον 5 μήνες, το οποίο σημαίνει ότι υπάρχουν ποινικά αδικήματα τα οποία θα δικάζονται σε πρώτο βαθμό ανεκλήτως, που έχουν πλαίσιο ποινής έως 5 μήνες. Επίσης, το πλέον σημαντικό είναι ότι το όριο του εκλειτού στο μονομελές εφετείο κακουργημάτων, στο τεμελές εφετείο κακουργημάτων και στο μεικτό οργωτό δικαστήριο είναι πλέον 3 χρόνια. Δηλαδή, πλέον έχουμε ανέκλητες ποινές οι οποίες οδηγούν στη φυλακή. Θέλω να μου πείτε αν θεωρείτε αυτό αν αφορά παραβίαση του άρθρου 2 του 7ου πρωτοκόλλου της Ευρωπαϊκής Σύμβασης για τα Δικαιώματα του Ανθρώπου. Επίσης, για τον κύριο Γιαννίδη ήθελα να αναφερθώ. Διάβαζα τη διάταξη για τη δίμευση στον ευρεσμό. Είναι μια δίμευση η οποία δεν έχει ούτε τα χαρακτηριστικά της παρεπόμενης ποινής του άρθρου 68 του ποινικού κώδικα, καθώς δεν εξαρτάται από το αδίκημα, δεν είναι ούτε μεσοτέλεσης, ούτε προϊόν εγκληματικό, ούτε του μέτρου ασφαλείας του άρθρου 75, που πρόκειται για επικίνδυνα για τη δημόσια τάξη, ας πούμε τα γκαζάκια ή κάτι τέτοιο. Ναι, και νομίζω, θα ήθελα και τη δική σας άποψη για την νομική φύση αυτής της διάταξης, ότι εδώ πέρα έχουμε μάλλον μια και καλυμμένη χρηματική ποινή αόριστη. Θέμα της σταγματικότητας. Επίσης, έχει ενδιαφέρον ότι για την επιμέτρηση αυτής της ποινής εφαρμόζεται το άρθρο 79 του ποινικού κώδικα, το οποίο σημαίνει ότι οδηγούμαστε από το δίκαιο της πράξης στο δίκαιο του δράστη. Εξετάζουμε το δράστη και όχι την πράξη, το οποίο δεν γίνεται αποδεκτό στο δικό μας δίκαιο. Και ένα γενικότερο σχόλιο, θεωρώ ότι η κατηγορία για ευκαιριακή νομοθέτηση είναι αυταπόδεικτη. Από τη στιγμή που το βασικό εργαλείο για να μπορέσουν να αντιμετωπιστούν οι παθογένειες εφαρμογής του ποινικού δικαίου είναι η ελληνική φυλακή. Και σήμερα, όταν μιλάμε, δεν υπάρχει ούτε μία κενή θέση στη φυλακή. Έχουμε υπερπληθυσμό 120%. Όταν καταδικαζόμαστε συνεχώς από το ΕΔΑ, είναι δυνατόν να λέμε ότι αυτή η φυλακή θα λύσει το πρόβλημα του ποινικού δικαίου? Και όπως ανέφερε και πολύ σωστά η καθηγήτρια κυρία Τζανετάκη, είναι αντιστροφή προτεραιοτήτων. Αυτά ήταν να αναφέρω. Θέλει κάποιος άλλος να υποβάλει ερώτηση εδώ για να απαντήσουν οι εισηγητές συνολικά. Θα απαντήσουν. Έχει δημιουργήσει κατάσταση. Ναι, λέω, ο κ. Σαγγελέα προφανώς έχει δημιουργήσει κατάσταση. Δεν υπάρχει έτσι προθυμία. Κοιτάξτε, αγαπητοί άντρια, δεν θα έλεγα ότι παραβιάζει τα ανοιχτές θύρες, διότι δεν είναι για όλους ανοιχτές. Η διάταξη αυτή είναι πολλαπλώς αντισταγματική. Η διάταξη αυτή, λέω, είναι πολλαπλώς αντισταγματική. Ακούστε. Καταρχήν δίδει στο ποινικό δικαστήριο μια αρμοδιότητα αστικού δικαστηρίου. Τι είναι η αποζημίωση? Η αποζημίωση είναι δουλειά των αστικών δικαστηρίων, δεν είναι δουλειά των ποινικών δικαστηρίων. Έτσι. Άρα βρίσκεται εκτός πλαισίου λειτουργίας των ποινικών δικαστηρίων. Δεύτερον, ποια αποζημίωση? Ποιο είναι το ύψος της ζημίας? Πώς θα μετρηθεί αυτό πάνω στην περιουσία του δράστη? Υπάρχει μια μεγάλη αοριστία. Η αναγωγή στο 79 προϋποθέτει σαφές πλαίσιο.
Δεν υπάρχει αναμονή στο 79 χωρίς πλαίσιο ποινών. Η διάταξη είναι πολλαπλώς ελαττωματική και από νομοθετικής και από συνταγματικής πλευράς. Συνεπώς, όσο εντρυφούμε σε αυτήν, τόσο και περισσότερα ανακαλύπτουμε ελαττώματα. Είπαμε και μερικά προηγουμένως τι θα γίνει με τα ιδιωτικά δάση, τι θα γίνει όταν ο δράσης ο ίδιος καίει το δάσος του και άλλες τέτοια παράδοξα, ας πούμε, τα οποία δημιουργούνται. Εν πάση περιπτώσει, δεν νομίζω ότι έχουμε να προσθέσουμε κάτι άλλο, είναι σαφής η κατάσταση. Τώρα νομίζω για το θέμα του εκλειτού επέστωση. Σε αυτό που είπατε, κύριε Γεωργόπουλε, είναι πολλά. Την Παρασκευή, πότε ήταν, Γιάννη, στην Ολομέλεια, οι δυο μας είπαμε στους προέδρους κάποια σημεία και ποινικό και ποινική και ήδη τώρα επεξεργαστήκαμε ένα κείμενο να το δώσουμε για να το θέσουν υπόψη του Υπουργού. Το εκλειτό είναι τα σημαντικότερα, έτσι, και το έβαλα εγώ επί του πιεστηρίου του και αυτό πρέπει να είναι τα πιεστικά, γιατί όλα δεν μπορεί να τα πάρει πίσω, το αντιλαμβάνεστε. Το εκλειτό πιο σημαντικό από μένα, για μένα είναι το εξής. Όχι το 5, το 8, αυτό λίγο το κακό. Είναι το 2 και το 3. Δηλαδή, για να το πούμε, στην κακουργηματική δίκη το εκλειτό είναι 3 χρόνια, στην πλημεληματική καταδίκη από το κακουργηματικό δικαστήριο 2. Που σημαίνει ένας κατηγορούμενος θέλει να ζητήσει εφέσιμο ποινή, που είναι δικαίωμά του στον δεύτερο βαθμό δικαιοδοσίας, ξέρει ότι με τα 3 και τα 2, το εφετείο αν μείνει στα ίδια θα πάει φυλακή. Θα είναι στο 2-3, που είπε η κυρία Τζανετάκη. Δηλαδή, είναι τρομερό να θες να ασκήσεις το δικαίωμα και δι' αυτού του τρόπου να ξέρεις ότι αυτό θα σε οδηγήσει νομοτελειακά στη φυλακή. Και αν το συνδυάσει κανείς με την αύξηση του κατωτέρου ορίου που σας είπα πριν, το 2 το έκανε 3, το 1-2, σημαίνει ότι αυτά τα 2 λειτουργώντας, άρα σου αποτρέπει από το δικαίωμα να πεις έφεση, βάλε μου κάτω από 2 όπου μπορεί το 1-2, ή 2 ακριβώς, να μην πάω στο εφετείο. Γιατί υπάρχει αυτός ο κίνδυνος. Είναι τεράστιο το θέμα του εκλειτού όντως. Ήθελα να πω το εξής. Νομίζω οι φυλακές είναι 10.000 τόσοι κρατούμενοι, είναι 20.000, δηλαδή είμαστε 100 τόσο της 100. Σκεπτόμουν το εξής. Γράφτηκε ότι υπάρχουν 9.000 παραβάτες στον όρο. Αυτοί είναι άνθρωποι που είτε από προσωρινή κράτηση, είτε από αναστολή εκτέλεσης, είτε παρέβησαν τους όρους. Σημαίνει πρακτικά ότι αυτοί οι 10.000 πρέπει να πάνε φυλακή. Δηλαδή έχουμε τους 10 χωρητικότητα, 20 συν 10-30 δυνητικά κρατούμενοι και εδώ θα φτάσουμε στο σημείο νέας φουρνιάς καταδίκων. Κάποιος έχει αντιρρήσει, αλλά πάση περισσότερο. Νέα φουρνιά. Μήπως είναι από τον Άγιο Στέφανο η φωνή. Όχι, είναι εντάξει. Νέα φουρνιά και αυτό λέει θα έχουμε όπως την κοινοφελή. Βάλαμε την κοινοφαλή, δεν λειτουργήσε, πάγωσε και τώρα πάμε αυτό για να φτιάξουμε φυλακές να κρατηθεί αυτός ο κόσμος. Και μετά θα έχουμε πάλι οριζόντιες αποφυλακές. Είναι τεράστιο θέμα. Αντιλαμβάνομαι αυτό που λέει ο κύριος Οικονόμου και είναι πολύ σωστό. Δηλαδή, πράγματι σε μια μερίδα σοβαρών ανθρώπων, με νυφάλια σκέψη, είναι ένα φαινόμενο αυτό το οποίο πράγματι το να φτάσουμε σε ένα σημείο. Σήμερα το πρωί, στο πενταμελές εφετείο, είχα υπόθεση η οποία ήταν στο 18ο έτος πράγματι. Στο 18ο. Και το δικαστήριο πράγματι βρέθηκε σε αυτή τη θέση και την διακόψαμε γιατί. Διότι είχε 15 υποθέσεις στο πενταμελές εφετείο Αθηνών. Είχε την ένα που ήταν ληστεία με ανθρωποκτονία ισόβια που θα την έκανε με κρατούμενο. Είχε μία 4 με κρατούμενο. Η δική μου είχε 7, μία άλλη 6 του δημοσίου. Ένα πινάκιο που ήθελε σίγουρα 10 με 20 δικασίους. Τώρα, αυτό που είπε ο κύριος Γιαννίδης, αυτό δεν θα προσθέσει τίποτε σε αυτό, κύριε Πρόεδρε, για τον απλούστατο λόγο ότι και τα όσα θα μπορούσαν να απαλλαγούν θα πέσουν μέσα. Είναι τεράστιο το θέμα, έχετε δίκιο. Κάτι πρέπει να γίνει. Είναι τρομερό, αλλά φοβούμαι ότι σε αυτό το αδιέξοδο της όρευσης των αδίκαστων κακουργημάτων εμπολής οδηγηθήκαμε από το ότι υπήρχε μια τεράστια ευκολία σε έναν αυτοματισμό της παραπομπής και δυστυχώς φτάσαμε εδώ. Και νομίζω τελικά ότι με τη λειτουργία των νέων θεσμών θα μπορούσε να υπάρξει μια αποφόρτιση ύλης. Δηλαδή δεν είναι τυχαίο το ότι στην Αμερική με plea bargaining λύνεται το 97%. 97%. Στην Δυτική Ευρώπη, δηλαδή στις χώρες που μοιραζόμαστε τον ίδιο πολιτισμό δικαιικό, όχι τις αγγλοσαξονικές, τις υπηρετικές, Γερμανία,
έχουν λύσει από 60 έως 80% κυρίως τα οικονομικά ποινικά το θέμα και έχουν ομολογεί αυτών των χωρών ότι αν δεν λειτουργούσαν αυτοί οι θεσμοί θα είχαν παραλύσει τα δικαστικά του συστήματα. Άρα αυτό είναι το μέλλον. Αντιλαμβάνομαι νέοι εισαγγελείς, νέα παιδιά θα το κάνουν. Υπάρχει αυτή η δυσπιστία, αυτό που ο κύριος Μπισμπίκης, ότι γιατί να πάρω εγώ την ευθύνη να προτείνω, τι θα μου πούνε. Δυστυχώς αυτό το φαινόμενο και οι εκπομπές, όπως είπαμε, οι τηλεδημοσιογράφοι, οι τηλεδικηγόροι, όπως ξέρετε υπάρχουν και αυτοί και κάνουν και αυτοί όλοι τη ζημιά τους, είναι ένα τεράστιο θέμα. Αλλά νομοτελειακά εκεί θα έρθουμε. Αυτοί είναι τρόποι να λυθεί και μάλιστα με ένα κίνητρο. Δηλαδή η χώρα αναπώληση να έχει ένα κίνητρο να είναι ώστε να πάει στο plea bargaining, να πάει δηλαδή αφού προϋποθέτει ομολογία ενοχής και να πάμε σε ένα τέτοιο σύστημα. Εάν δεν λειτουργήσουν αυτά, δεν μπορεί με το συμβατικό τρόπο και μάλιστα με αυτό που επιχειρεί νομοπαρασκευαστικά να κάνει, άρα να σωρεύσει αυτοματοποιημένα την παραπομπή και άλλων υποθέσεων, δεν μπορεί να λυθεί και θα έχουμε αυτό το θέμα που σωστά το λέτε και ας μην γελιόμαστε, στον μέσο πολίτη τον υφάλιο, όχι αυτόν ο οποίος του χαϊδεύουν τα αυτιά όσα ακούει και βλέπει. Είναι ένα θέμα ότι αυτό το θέμα είναι η δικαιοσύνη να απονέμεται και έγκαιρα, σε χρόνο που πρέπει και όχι στον απότερο χρόνο. Είναι ένα θέμα το οποίο οφείλουμε να μιλήσουμε. Όλοι έχουμε μία ευθύνη και εμείς κύριε Πρόεδρε και με ήττα και με ύψιλο, διότι ξέρετε πολλές φορές με πόση ευκολία ας πάει παρακάτω, ας πάει και στο μετήριο. Όλοι μας πρέπει εδώ να βάλουμε, να ανασκουμωθούμε. Κάτι σχετικό και με το θέμα των αναβολών. Το 349, ναι. Το 349. Όπου γίνεται πάρα πολλής λόγος για το πόσο πολύ φταίνε οι δικηγόροι που ζητάνε αναβολές συνέχεια. Ο κύριος Πρόεδρος του Δικηγορικού Συλλόγου Εθνών έκανε μια πολύ έξυπνη πρόταση. Είπε ότι στο εξής, στα κακουργήματα, δεν θα προβάλλουμε ότι έχει γίνει διακοπή δεύτερη φορά. Θα αναστείλουμε την απόφαση. Θα αναστείλουμε την απόφαση και θα πηγαίνουμε όσες φορές χρειάζεται. Να δούμε ποιος θα αναβάλει. Δηλαδή, τι θέλω να πω. Ότι όταν κανείς σπρώχνει προς μια μεριά λαϊκίστικα και λέει φταίνει οι δικηγόροι, φταίνε και οι δικηγόροι. Δεν φταίνε μόνο οι δικηγόροι. Βέβαια, έχετε ζήσει και την εποχή που τα δικαστήρια δεν διέκοπταν τις υποθέσεις. Εκδικάζανε όλες τις υποθέσεις. Και εσείς και εγώ έχω ζήσει. Εάν θεωρείτε ότι πρέπει να κάνουμε νυχτερινά ΟΑ. Όχι, σας λέγω, έχετε ζήσει την εποχή. Την έχουμε ζήσει. Γιατί θυμάστε βέβαια ότι η δίκη των πρωτετίων της 21ης Απριλίου τελείωσε 2 μήνες μέσα το καλοκαίρι. Ναι. Το ξέρετε. Αν ήρθαμε με τα σημερινά δεδομένα θα ήθελε 20 χρόνια. Το ζήτημα είναι ότι επιστρέφουμε πάλι στις εποχές στις οποίες υποτίθεται ότι ξεπεράσαμε. Ξέρετε, παλιά τα σχολεία είχαν μάθημα και το Σάββατο. Το έχουμε ζήσει. Και εμείς δικάσαμε. Δικάσαμε Σάββατο και εμείς. Θέλετε να ξαναγυρίσουμε ως λύσεις σε αυτές. Δεν λέω αυτό. Αλλά κάτι πρέπει να γίνει. Όλα αυτά είναι πολυπαραγοντικό, όπως λέμε το θέμα. Δεν είναι ένας παράγοντας. Είναι πολλοί παράγοντες. Τώρα το να ερχόμαστε κανονιστικά και να λέμε μία αναβολή, μα η αναβολή είναι πραγματικό ζήτημα. Δηλαδή, αν ο άλλος είναι με 10 χαρτιά σε κρατικό νοσοκομείο, θα του πούμε δεν σου δίνουμε δεύτερη αναβολή. Γιατί? Επιδόθηκε σε άλλον, μία πρώτη, σε άλλον. Ή σε άλλον, είναι πολύ κατηγορούμενοι. Είναι οι περισσότεροι συνήγοροι ή κατηγορούμενοι. Όλα αυτά είναι θέματα τα οποία δεν ξεπερνούν. Η πράξη βέβαια πάλι θα το ξεπεράσει, όπως το ξεπέρασε τόσες φορές. Το ζήτημα όμως είναι ότι οι αναβολές, όπως και πολλά άλλα ζητήματα, δεν είναι ζήτημα νόμου. Εδώ κοιτάμε να τα λύσουμε όλα με τους νόμους. Δεν λύνονται με τους νόμους, λύνονται με την παιδεία. Έτσι. Το να έρθουν οι νέοι εισαγγελείς και να εφαρμόζουν την ποινική διαπραγμάτευση. Και πώς θα την εφαρμόσουν ιδεολογικά σε ένα κλίμα τιμωρητικότητος. Δεν θα φοβηθούν περισσότερο. Δηλαδή βλέπετε πώς συνδέεται το ένα με το άλλο. Και βεβαίως είμαστε όλοι υπέρ, και ο ίδιος ο κατηγορούμενος θα ήταν υπέρ του να μην σέρνεται 15 χρόνια ή 20 χρόνια, έτσι. Το να έχουμε μια γρήγορη, και έχουμε τιμωρηθεί επανειλημμένως από το Ευρωπαϊκό Δικαστήριο, αυτό μια σύντομη. Αλλά το να έχουμε μια σύντομη εκδίκαση δεν είναι ούτε θέμα των δικαστών μόνο, ούτε θέμα των δικηγόρων μόνο, ούτε θέμα του ωραρίου, ούτε θέμα των αναβολών. Είναι όλα μαζί και ακόμη περισσότερα. Έτσι, αυτό που είπε ο κ. Τσιρίδης, αυτό το έχω ζήσει. Είχα έναν Αμερικάνο πελάτη που του είπα ότι θα πάει στο ακροατήριο, ήταν φορολογικό. Στο ακροατήριο αναγκαστικά δεν υπάρχει άλλος τρόπος, θα πρέπει. Και ο άνθρωπος πήγε να αυτοκτονήσει. Μου είπε ότι στην Αμερική μόνο 2% πάνε στο ακροατήριο και όποιος πάει στο ακροατήριο πάει και στο Sing Sing κατευθείαν. Είναι σίγουρο για μέσα. Αυτή είναι η κατάσταση. Και είναι μια σύνθετη κατάσταση. Και δεν βοηθάει να βγαίνουμε στην τηλεόραση και να λέμε φταίνε οι εισαγγελείς, φταίνε οι δικηγόροι, φταίνε οι δικαστές, φταίει ο ένας, φταίει ο άλλος. Και κανένας και όλοι φταίνε μαζί. Έτσι, και κυρίως φταίει αυτό το
το ελληνικό φαινόμενο της μη δυνατότητας εξέλιξης. Του αντί να πηγαίνουμε μπροστά, πηγαίνουμε πίσω. Δηλαδή αυτό το οποίο κάνει αυτό το σχέδιο νόμου είναι τι μετά από 4 χρόνια προθεσμίας να δώσουμε χρήματα και να κάνουμε υπηρεσία επιμελητών, να εκπαιδεύσουμε με σεμινάρια το πώς εφαρμόζονται τα ημερήσια πρόστιμα. Δηλαδή όλες αυτές οι ποινές, ανταυτού τι κάνουμε, αφήνουμε και περνάνε 4 χρόνια, λέμε αυτά είναι άχρηστα ή περίπου, ή τα επικαλούμαστε ονομαστικά, επαναφέρουμε αυτό το έκτρωμα που λέγεται μετατροπή, το οποίο βολεύει όλους, έτσι, και ουσιαστικά τι δημιουργούμε πάλι, δημιουργούμε το παλιό σύστημα. Μία τρύπα στο νερό, κυρίες και κύριοι. Ο νόμος αυτός αποδεικνύει ότι οι προσπάθειες που γίνανε μέχρι τώρα ήταν μια τρύπα στο νερό. Σας ευχαριστώ πολύ. Δεν έχουμε άλλη ερώτηση. Τελειώσαμε. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για την παρουσία σας.